Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίς ημών, δόξα σοι, βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον ημίν, καθάρισον ημάς από πάση κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάστητε τας αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών. Ένεκεν του ονόματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις εν έγκυς ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το βασιλείμον Θεό, δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το βασιλείμον Θεό, δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το βασιλεί και Θεό ημών. Επακούσε σου Κύριος ημέρα κρίσεως, περασπίσε σου το όνομα του Θεού Ιακώβ, εξαποστήλες η βοήθειαν εξ Αγίου και εξ Υιών αντιλάβητο σου. Νηστεί πάσης θυσία σου και το ολοκαύτωμά σου πιανάτο. Δόηση Κύριος κατά την καρδία σου και πάσαν την βουλήν σου πληρώσε. Αγαλιασόμεθα επί το σωτηρίου σου και εν ονόματι Κυρίου Θεού ημών μεγαλυνθισόμεθα. Πληρώσε Κύριος πάντα τα αιτήματά σου, μην έγνων ότι έσωσε Κύριος τον Χριστόν αυτού. Επακούσατε αυτού εξ ουρανού Αγίου αυτού, εν δυναστείες η σωτηρία της δεξιάς αυτού. Ούτι εν άρμαση και ούτι εν ύπης, ημείς δε εν ονόματι Κυρίου Θεού ημών επικαλεσόμεθα. Αυτοί συνεποδίστησαν και έπεσον, εμείς δε ανέσημεν και ανορθώθημεν. Κύριε σώσον ον βασιλέας και πάκουσον ημών ημίαν ημέρα επικαλεσόμεθά σε. Κύριε εν τη δυνάμει σου εφρανθήσετε ο βασιλεύς και επί το σωτηρίο σου αγαλιάσετε σφόδρα. Την επιθυμίαν της καρδίας αυτού έδωκας αυτό και την θέλησιν των χειλέων αυτού ουκ εστέρησας αυτόν. Ότι προέφθασας αυτόν εν ευλογίες Χριστότητος, έφθηκας επί την κεφαλήν αυτού στέφανον εκλήθου τιμίου. Ζωήνη της αντώσε και έδωκας αυτό, μακρότητα ημερών εις αιώνα αιώνος. Μεγάλη η δόξα αυτού εν το σωτηρίο σου, δόξαν και μεγαλοπρέπειαν επιθύσεις επ' αυτόν. Ότι δώσεις αυτού ευλογίαν εις αιώνα αιώνος, εφρανείς αυτόν εν χαρά μετά του προσώπου σου. Ότι ο βασιλεύς ελπίζει επί Κύριον και εν το ελέη του υψίστου ου μη σαλευθεί. Ευρεθεί η χείρ σου πάση της εχθρής σου, η δεξιά σου έβρι πάντα στους μισούντας σε. Ότι θύσεις αυτούς ως κλίβανον πυρός, εις καιρόν του προσώπου σου. Κύριος εν οργή αυτού συνταράξει αυτούς, και καταφάγεται αυτούς πυρ. Των καρπών αυτών από της γης απολύς, και το σπέρμα αυτών από ενιών ανθρώπων.
ότι έκλειναν εις κακά διελογήσαν το βούλας, έσου μη δίνοντες τίνε, ότι θύσεις αυτούς νότων εν της περιλήπης σου ετοιμάσεις το πρόσωπον αυτών, υψώθητη Κύριε εν τη δυνάμει σου, άσομεν και ψαλούμεν τας δυναστεία σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστητε τας αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τας ονομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένεκεν του όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις εν έγκυση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και το σών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, ο υψωθής εν το σταυρό εκουσίως τη επωνύμω σου καινή πολιτεία, τους εκτιρμού σου δόρισε Χριστέ ο Θεός. Έφρανον τη δυνάμει σου τους πιστούς βασιλείς ημών, νίκας χορηγών αυτής κατά των πολεμίων, την συμμαχίαν έχει εν την συν όπλων ειρήνης αήτη των τρόπεων, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προστασία φοβερά και ακατέσχυνται, μη παρήδης αγαθήτας οικεσίας ημών πανύμνητε Θεοτόκε. Στήριξον Ορθοδόξων πολιτείαν, σώζε ούσε και έλευσας βασιλεύειν, και χορήγει αυτής ουρανόθεν την νίκην, διότι έτε και στον Θεόν μόνοι ευλογημένοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σημαίων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελέημον και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξαν αναπέμπομεν. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Δόξα τη Αγία και ομοουσίο και ζωπιό και αδιέρετο τριάδι πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα εν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα εν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα εν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ενεσύν σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ενεσύν σου. Κύριε, τι επληθύνηθησαν οι θλιβοντές με, πολλοί επανίστανται πεμέ. Πολλοί λέγουσι τη ψυχή μου και στη σωτηρία αυτό εν το Θεό αυτού. Σύ δε Κύριε, αντιλήπτορ μου ή δόξα μου και υψών την κεφαλήν μου. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξα και επίκουσέ μου εξ όρους του Αγίου αυτού. Εγώ δε εκοιμήθην και ύπνος εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψετέ μου. Ου φοβηθήσομαι από μυριάδων λαού των κύκλων συνυπητιθεμένων μη. Ανάστα Κύριε σώσον μου ο Θεός μου, ότι σύ επάταξες πάντα τους εχθρένοντάς με ματέως, οδόντας αμαρτωλών συνέτριψας. Του Κυρίου σωτηρία και επί των λαών σου ευλογία σου. Εγώ εκοιμήθην και ύπνοσα εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψετέ μου. Κύριε, μη το θυμό σου ελέγξει με, μη δε τη οργή σου παιδεύσεις με, ότι τα βέλη σου ανεπάγησαν μη και πεστήριξες επ' εμέ την χείραν σου. Ουκ έστιν ίαση συν τη αρκή μου από προσώπου της οργής σου, ουκ έστιν ειρήνη της οστέης μου από προσώπου των αμαρτιών μου. Ότι η ανομία μου υπερήραν την κεφαλήν μου, όσοι φορτίων βαρύ ευαρύνθησαν επ' εμέ. Προσώζησαν και εσάπησαν οι μολοπές μου από προσώπου της αφροσύνης μου. Μεταλαιπώρησα και κατεκάμφθηνε ως τέλους, όλη την ημέρα σκητροπάζουν επορευόμην. Ότι εψώμου επλήστησεν εμπεγμάτων και ουκέ στην ίαση εν της αρκή μου. Εκακώθην και ταπεινώθην ως φόδρα οριόμην από συναγμού της καρδίας μου. Κύριε, εναντίον σου πάση επιθυμία μου και ο συναγμός μου που σου καπεκρύβει. Η καρδία μου εταράχθη, εγκατέλειπέ με ισχύς μου και το φως των οφθαλμών μου και αυτού ουκέ στη μετεμού.
Οι φίλοι μου και οι πλησίον μου εξεναντίας μου ήγγισαν και έστησαν, και οι έγκυστά μου από μακρόθυν έστησαν. Και εξεβιάζονται ζητούνται στην ψυχή μου, και οι ζητούνται στα κακάμι ελάλησαν ματαιότητας και δολιότητας όλην την ημέραν εμελέτησαν. Εγώ δε ως οικοφός ουκ οικών, και ως η άλαλος ουκ ανοίγον το στόμα αυτού, και εγενόμην ως η άνθρωπος ουκ ακούων, και ουκ έχονον το στόματι αυτού ελεγμούς. Ότι επί σύ, Κύριε, ήλπισα, σύ εισακούσι, Κύριε ο Θεός μου, ότι είπον, μήποτε επιχαρώσιμοι εχθροί μου, και εντος αλευθύνε πόδας μου επ' εμέ μεγαλοριμόνησαν. Ότι εγώ εις μάστιγας έτοιμος, και η αλγιδών μου ενωπιών μου εστί διαπαντός. Ότι την ανομίαν μου εγώ αναγγελώ, και με ρημνήσω υπέρ της αμαρτίας μου. Οι δε εχθροί μου ζώσοι, και κρατέονται υπέρ εμέ, και επληθύνθησαν οι μισούντες με αδίκως. Οι ανταποδιδόντες μη κακά, δι' αγαθών εν διαβαλών με επικατεδίωκον αγαθοσύνην. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, μη αποστείς απ' εμού, πρόσχεση στην βοήθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, μη αποστείς απ' εμού, πρόσχεση στην βοήθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Ο Θεός μου, προς σε ορθρίζω, εδίψησέ σε η ψυχή μου, πως απλώσει η σάρξ μου εν γη ερήμο και αβάτο και ανίδρο, ούτως εν το Αγίο όφθηνση του ειδήν τη δύναμή σου και τη δόξαν σου, ότι κρίσω εν το έλεος σου πρεζωά, στα χείλη μου επενέσους είσαι. Ούτως ευλογήσω σε εν τη ζωή μου και εν το όνοματί σου αρώτα χείρας μου. Ως εξτέατος και ποιότητος εμπληστεί η ψυχή μου και χείλη αγαλιάσους ενέσει το στόμα μου. Η εμνημόνευόν σου επί της τρομνής μου, εν της όρθρης εμελέτωνησε. Ότι εγεννήθης βοηθός μου και εν τη σκέπη των πτερίγων σου αγαλιάσουμε. Εκολύθη η ψυχή μου ο πίσω σου, εμού δε αντελάβου του δεξιά σου. Αυτοί δε εις μάτινε ζήτησαν την ψυχήν μου, εισελεύσονται εις τα κατώτατα της γης, παραδοθήσονται εις χείρας ρομφέας, μερίδες αλλοπέκων έσονται. Ο δε βασιλεύ σε φραντήσετε επί το Θεό, επενεθήσετε πάσο ομνίων εν αυτό, ότι εν εφράγιστο μαλαλούντον άδικα. Εν της όρθρης εμελέτωνησε, ότι εγεννήθης βοηθός μου και εν τη σκέπη των πτερίγων σου αγαλιάσομαι. Εκολύθη η ψυχή μου απίσω σου, εμώ δε εντελάβει τη δεξιά σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ο Θεός της σωτηρίας μου, ημέρεσε και έκραξα και ενικτή εναντίον σου. Εισελθέτω ενώπιόν σου η προσευχή μου, κλείνον το ου σου στην δέησήν μου, ότι επλήστηκα κον η ψυχή μου και η ζωή μου το άδει ήγγισε. Προσελογίστην μετά των καταβενόντων εις λάκων, εγεννήθηνος η άνθρωπος αβοήθητος εν νεκρής ελεύθερος. Όσοι τραυματίε καθεύδοντες εν τάφο, ο νου και μνής της έτη και αυτοί εκ της χειρός σου απόστησαν. Έθεν ντόμα εν ελάκου κατωτάτου εν σκοτεινής και εν σκιά θανάτου. Επ' εμέ επεστηρίχθη ο θυμός σου και πάντα στους μετεωρισμούς σου επήγαγες επ' εμέ. Εμάκρινα στους γνωστούς μου απ' εμού έθεν ντόμα ευδέλιγμα εαυτής. Παρεδόθην και ούκ εξεπορευόμενοι οφθαλμοί μου στένησαν από πτωχίας. Εκέκραξα προς σε, Κύριε, όλην την ημέρα ενδιέπετασα προς σε τας χείρας μου. Μη της νεκρής ποιής θαυμάσια, ή ιατροί αναστήσου σου και εξομολογήσοντες. Μη διηγήσετε της εν το τάφο το ελαιό σου και την αλήθειά σου εν διαπολία. Μη γνωστήσουν το σκότι τα θαυμάσια σου και η δικαιοσύνη σου εν γη επιλελισμένη. Καγώ προς σε, Κύριε, και έκραξα και το πρωί η προσευχή μου προφθάσισε. Ινατί, Κύριε, αποθεί την ψυχήν μου, αποστρέφεις το πρόσωπόν σου απ' εμού. Πτωχός είμαι εγώ και εν κόπης εκνεότητός μου, υψωθείς δε ταπεινώθην και εξυπορήθην. Επ' εμέ διήλθον νεωριές σου, οι φοβερισμοί σου εξατάραξάν με. Εκύκλωσάν με ως είδωρ όλην την ημέραν περιέσχον με άμα. Εμάκρυνας απ' εμού φίλων και πλησίων και τους γνωστούς μου από ταλαιπωρίας. Κύριε ο Θεός της σωτηρίας μου, ημέρασε και έκραξα και ενικτή εναντίον σου, εισελθέτω ενώπιόν σου η προσευχή μου, κλείνον το ου σου εις την δέησήν μου. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων και πάντα τα εντός μου το όνομα του Άγιον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων και μη επιλανθάνου πάσα στας ανταποδόσεις αυτού. Τον ευηλατεύοντα πάσα στας ανομίας σου, τον ιόμενον πάσα στας νόσου σου. Τον λυτρούμενον εκθορά στην ζωή σου, το στεφανούντα σε ενελέη και εκτιρμής. Τον επιπλώντα να αγαθείς στην επιθυμία σου, ανακαινιστήσει το σάι του η νεότη σου. Ποιόν ελεημοσύνος ο Κύριος και κρίμα πάση της αδικουμένης. Εγνώρισε τα σοδούς αυτού το Μωυσή, της Ιης Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Ικτήρμον και ελεήμον ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, ουκ εις τέλος οργιστήσετε ο δέης των αιώνα μηνύει. Ουκ κατά τας ανομίας ημών επίησεν ημίν, ουδέ κατά τας αμαρτίας ημών ανταπέδοκεν ημίν.
ότι κατά το ύψος του ουρανού από της γης εκρατέωσε Κύριος το έλεος σου αυτού επί τους φοβουμένους αυτών. Καθώς ον απέχουσιν ανατολέ από δυσμών, εμάκρυνεν αφημώντας ανομίας ημών. Καθώς η κτήρη πατηριούς, ο κτήρισε Κύριος τους φοβουμένους αυτών, ότι αυτός έγνω το πλάσμα ημών εμνίστη ότι χούσες μεν. Άνθρωπος ως ηχόρτωσε ημερέ αυτού, ως η άνθος του αγρού ούτως εξανθήσει. Ότι πνεύμα διήλθεν εν αυτό και ούχου υπάρξει και ούκ επιγνώσεται έτη των τόπων αυτού. Το δε έλεος του Κυρίου από του αιώνος και έως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών. Και η δικαιοσύνη αυτού επί ίσιον της φυλάσσουσι την διαθήκην αυτού και μεμνημένης των οντολών αυτού του ποιήσε αυτάς. Κύριος εν το ουρανό ετοίμασε των θρόνων αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριον πάντες οι άγγελοι αυτού, δυνατοί ισχύοι, ποιούντες των λόγων αυτού, του ακούσε της φωνής των λόγων αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάση δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού, οι ποιούντες το θέλημα αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον. Εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον. Κύριε, εις άκουσον εις προσευχής μου, ενώτισε την δέησήν μου εν τη αληθεία σου, εις άκουσον με την δικαιοσύνη σου, και μη εισέλθεις εις κρίσιν μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσετε ενώπιό σου πάση ζών. Ότι κατεδίωξον εχθρός την ψυχή μου, η ταπείνωσιν εις γήν την ζωή μου. Εκάθισέ μεν σκοτεινής ως νεκρούς αιώνους, και η κηδεία συνεπεμέ το πνεύμα μου, εν μη ετράθη καρδία μου. Εμνείς την ημερών αρχαίων, εμελέτησα εν πάση της έργης σου, εν ποιήμαση το χειρών σου μελέτων. Διεπέτασα προς ετας χείρας μου, η ψυχή μου ως γη αν υδρώσει. Ταχύ εις ακουσών μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου, μη αποστρέψεις το πρόσωπόν σου επ' εμού και ομοιωθήσου με τις καταβαίνους εις λάκων. Ακουστών ποιησών μη το πρωί του ελεός σου, ότι επί σύ ήλπισα. Γνώρισόν μη, Κύριε, οδόν εν υπορεύσομαι, ότι προς ήρα την ψυχήν μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προς εκατέφυγον, δίδαξόν με το ποιήν το θέλημά σου, ότι σύ ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγείς με εν γη ευθεία, ένεκεν του όνοματός σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξε εκθλίψεως την ψυχήν μου και εν του ελέη σου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου. Και απολύς πάντα σου θλίβοντας την ψυχήν μου, ότι εγώ δούλος σου είμαι. Εις άκουσόν μου, Κύριε, εν τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις εις κρίσιν μετά του δούλου σου. Εις άκουσόν μου, Κύριε, εν τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις εις κρίσιν μετά του δούλου σου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με εν γη ευθεία. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Η ελπίσιμον, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως βλαβείας και φόβου Θεού εισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σημεών, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του Φιλοχρίστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της πόλεως ταύτης πάσης πόλεως και χώρας και των πιστικούντων αυτές, του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ πλεόντων, αδιπορούντων, νοσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του ρηστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον.
Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της η χάριτην Κύριε ελέησον. της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένη Μαρίας και σώσον ημάς. με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, Συ Κύριε. ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εκνικτός ορθρίζει το πνεύμα μου προς ο Θεός, διότι φως τα προστάγματα σου επί της γης. Δικαιοσύνην μάθετε γενικούντες επί της γης. Ζήλος λείψετε λαόν απέδευτον και νυν πυρ τους υπεναντίους έδετε. Φώστες αυτής κακά, Κύριε, πρόσθες αυτής κακά, εις εμβόξεις εις γης. Εν τον νηπτήρι του δείπνου εφωτίζοντο, τότε Ιούδας Οδυσσεύης φιλαργυρίαν οσίσας εσκοτίζετο, και ανώμης κριτές σε τον δικαίον κριτήν παραδίδωσιν. Βλέπε χρημάτων εραστά, των διαταυτά χωνή χρυσαμένων. Φεύγε ακόρες των ψυχήν,
την διδασκάλω τι αυτά τολμήσασαν, ο περί πάντας αγαθός Κύριε δόξα Σοι. Ότε η ένδοξη βαθύτε εν τον υπτήρι του δείπνου εφωτίζονο. Ότε Ιούδας οδυσσεύεις φιλαργυρίανος ίσας εσκοτίζετο και ανώμης κριτές σε των δικαίων κριτήν παραδίδωση. Βλέπε χρήματον ελαστά τον διατάφτα αγωνίζαμενον. Φεύγε ακότες των ψυχήν την διδασκάλω τι αυτά τολμήσασαν, ο βαίνει πάντας αγαθός Κύριε δόξα Σοι. Ότε η ένδοξη μαθήτε εν τον υπτήρι του δείπνου εφωτίζοντο, τότε Ιούδας οδυσσεύεις φιλαργυρίανος ίσας εσκοτίζετο και ανώμης κριτές σε των δικαίων κριτήν παραδίδωση. Βλέπε χρήματον εραστά τον διατάφτα αγχώνη χρυσαμένον. Φεύγε ακόρες των ψυχήν τη διδασκάλω τι αυτά τολμήσασαν, ο περί πάντας αγαθός Κύριε δόξα Σοι. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα Σου. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσχομαι. Δόξα Σοι, Κύριε, δόξα Σοι. Είπεν ο Κύριος στις εαυτού μαθητές, νυν εδοξάστη ο Υιός του ανθρώπου και ο Θεός εδοξάστη εν αυτό, ή ο Θεός εδοξάστη εν αυτό, και ο Θεός δοξάσει Αυτόν εν εαυτόν, και ευθύς δοξάσει Αυτόν. Τεκνία έτη μικρόν με θυμώνυμη, ζητήσατε με και καθώς είπεν της Ιουδαίης ότι, όπου υπάγω εγώ, ημί σου δύναστε ελθύν, και ημίν λέγω άρτη. Εντολήν και νυν δίδομη μην, ή να αγαπάτε αλλήλους καθώς ηγάπησα ημάς, ή να και ημείς αγαπάτε αλλήλους. Εν τούτο γνώσονται πάντες, ότι εμεί μαθητέστε, εάν αγάπην έχετε εν αλλήλεις. Λέγει αυτό Σίμων Πέτρος, Κύριε που υπάγεις, απεκρίθη αυτό ο Ιησούς, όπου εγώ υπάγω ουδήνασέ μην να ακολουθήσε, ύστερον δε ακολουθήσεις μην. Λέγει αυτό ο Πέτρος, Κύριε διατί ουδήνα μέση ακολουθήσε άρτη,
την ψυχή μου υπέρ σου θύσω. Απεκρίθη αυτό Ιησούς, την ψυχή σου υπέρ εμού θύσεις. Αμήν λέγωση, ου μία λέκτορ φωνήσει, έως σου απαρνήσει με τρεις. Μη ταρασές το ημών η καρδία, πιστεύετε εις τον Θεόν, κι σε με πιστεύετε. Εν τη οικία του πατρός μου μονέπολε εισήν, είδε μη είπον αν ημίν. Πορεύομαι τιμάσαι τόπον ημίν, και αν πορευθώ και ετοιμάσω ημίν τόπον, πάλιν έρχομαι και παραλείψομαι ημάς προς εμαυτόν, ή να όπου είμαι εγώ και ημείς είτε, και όπου εγώ υπάγω είδατε και την οδόν είδατε. Λέγει αυτό Θωμάς, Κύριε ουκ είδαμεν που υπάγεις, και πώς δυνάμεθα την οδόν είδενε. Λέγει αυτό Ιησούς, εγώ είμαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Ουδής έρχεται προς τον Πατέρα, ημί διε μου, ή εγνώκητέ με και τον Πατέρα μου εγνώκητε αν, και απάρτη γινώσκεται αυτόν και οράκατε αυτόν. Λέγει αυτό Φίλιππος, Κύριε δείξον ημίν τον Πατέρα και αρκεί ημίν. Λέγει αυτό Ιησούς, το σου των χρόνων με θυμών ημί, και ουκέ γνωκάς με Φίλιππε. Ο εωρακός εμέ όρακε και τον Πατέρα, και πόσοι λέγεις δείξον ημίν τον Πατέρα. Ου πιστεύεις ότι εγώ εν το Πατρί, και ο Πατήρ εν εμεί εστι. Τα ρήματα εγώ λαλώ ημίν, απ' εμαυτού λαλώ. Ο δε Πατήρο εν εμεί μένουν αυτός πει τα έργα. Πιστεύετε μη ότι εγώ εν το Πατρί, και ο Πατήρ εν εμεί, ή δε μη δια τα έργα αυτά πιστεύετε μη. Αμήν αμήν λέγω ημίν, ο πιστεύων εις εμέ, τα έργα εγώ ποιώ κακίνος ποιήσει, και μείζωνα τούτον ποιήσει, ότι εγώ προς τον Πατέρα μου πορεύομαι, και ό,τι ανετήσετε εν το όνοματί μου τούτο ποιήσω, ή να δοξαστεί ο Πατήρ εν το Υιό. Εάν τι αιτήσετε εν το όνοματί μου εγώ ποιήσω, εάν αγαπάτε με τα σεδολάστα σε εμάς στηρίσατε, και εγώ ερωτήσω τον Πατέρα, και άλλον παράκλητον δώσει ημίν, ή να μένει με θυμώνει στον αιώνα, το πνεύμα της αληθείας, ο κόσμος σου δύναται λαβήν, ότι ου θεωρεί αυτό ουδέ γινώσκει αυτό, ημείς δε γινώσκεται αυτό, ότι παροιμήν μένει και νεμήν έστε. Ουκ αφήσω ημάς ορφανούς, έρχομαι προς ημάς, έτι μικρόν και ο κόσμος με ουκέτι θεωρεί, ημείς δε θεωρείτε με, ότι εγώ ζω και ημείς είσαστε, εν εκείνη τη ημέρα γνώσεστε ημείς, ότι εγώ εν το Πατρί μου, και ημείς εν εμεί, καγώ εν ημίν, ο έχοντας εντολάς μου και τηρών αυτάς, εκείνος εστίνω αγαπών με, ο δε αγαπών με αγαπηθήσετε υπό του Πατρός μου, και εγώ αγαπήσω αυτόν, και εμφανίσω αυτό εμαυτόν. Λέγει αυτό Ιούδας, ούχο Ισκαριώτης, Κύριε, και τι γέγονεν ότι μην μέλης εμφανίζεις σε αυτόν, και ουχή το κόσμο. Απεκρίθη ο Ιησούς και είπεν αυτό, εάν της αγαπάμε τον λόγον μου τηρήσει, και ο Πατήρ μου αγαπήσει αυτόν, και προς αυτόν ελευσόμεθα, και μονήν παρ' αυτό ποιήσομεν. Ο μη αγαπών με τους λόγους μου τηρεί, και ο λόγος ον ακούεται ουκέ στην εμός, αλλά του πέμψαντος με Πατρός. Ταύτα ελελάλικα ημίν παροιμήν μένον, ο δε παράκλητος το πνεύμα το Άγιον ο πέμψει ο Πατήρ εν το όνοματί μου, εκείνος ημάς διδάξει πάντα, και υπομνήσει ημάς πάντα υπον ημίν. Ειρήνη να φήμη ημίν, ειρήνη την εμίν δίδομη ημίν, ου καθώς ο κόσμος δίδωσιν, εγώ δίδομη ημίν. Μη ταρασές το ημών η καρδία μη δε δηλιάτο, οικούσατε ότι εγώ είπον ημίν, υπάγω και έρχομαι προς ημάς, ή αγαπάτε με χάρητε αν ό,τι είπον, πορεύομαι προς τον Πατέρα, ότι ο Πατήρ μου μείζον μου εστί. Και νυν ήρικα ημίν πριν γενέστε, ή να όταν γέννητε πιστεύσετε. Ουκέτι πολλά λαλήσω με θυμών, έρχεται γάρο του κόσμου άρχον, και νεμίου και έχει ουδέν, αλλά είναι αγνώ ο κόσμος ότι αγαπώ τον Πατέρα,
και καθώς εν ετηλατόμιο πατήρου τοπιό, εγείρεστε άγομεν εντεύθεν, εγώ είμαι η άμπελος η αληθινή, και ο πατήρ μου ο Γεωργός εστίν, παν κλίμα εν εμεί μη φέρουν καρπών, έρι αυτό, και παν το καρπών φέρουν καθέρι αυτό, ή να πλείωνα καρπών φέρει. Ήδη ημείς καθαρίεστε, δια των λόγων όν λελάλικα ημίν. Μείνατε εν εμεί καγώ εν ημίν, καθώς το κλίμα ου δίνεται καρπών φέρει να φε αυτού, εάν μη μείνει εν τη αμπέλου, ούτως ουδέ ημείς, εάν μη εν εμεί μείνετε. Εγώ είμαι άμπελος ημείς τα κλίματα, ο μένων εν εμεί καγώ εν αυτό, ούτως φέρει καρπών πολλήν, ότι χωρίς εμού δύνασθε ποιήν ουδέν. Εάν μη της μείνει εν εμεί, ευλήθη έξω στο κλίμα και εξηράνθη, και συνάγουσιν αυτά εκεί στο πυρ βάλουσι, και εάν μείνετε εν εμεί και τα ρήματά μου εν εμήν μείνει, εάν θέλετε αιτήσαστε και γεννήσετε ημίν. Εν τούτο εδοξάστη ο πατήρ μου, ή να καρπών πολλήν φέρετε, και γεννήσεστε μη μαθητέ, καθώς ηγάπησε με ο πατήρ, καγώ ηγάπησα ημάς, μείνατε εν τη αγάπη τη εμήν. Εάν τα σεντολάς μου τηρήσετε, μενείτε εν τη αγάπη μου, καθώς εγώ τα σεντολάς του πατρός μου τετήρηκα, και μένω αυτού εν τη αγάπη. Ταύτα λελάλικα ημίν, ή να η χαρά η εν ημίν μείνει, και η χαρά ημών πληρωθεί. Αυτή εστίν η εντολή ημίν, ή να αγαπάτε αλλήλους, καθώς ηγάπησα ημάς. Μίζωνα ταύτης αγάπην ουδής έχει, ή να της την ψυχήν αυτού θύ υπέρ των φίλων αυτού. Ημείς φίλοι μου εστε, εάν πείτε όσο εγώ εντέλωμαι ημίν, ουκέτι μας λέγω δούλους, ότι ο δούλος σου κοίδε τι πει αυτού ο Κύριος, ημάστε ήρικα φίλους, ότι πάντα ήκουσα παρά του πατρός μου εγνώρισα ημίν. Ουχ ημείς με εξελέξαστε, αλλά εγώ εξελεξάμην ημάς, και έθηκα ημάς, ή να ημείς υπάγετε και καρπών φέρετε, και ο καρπός ημών μένει, ή να ότι αν αιτήσετε τον πατέρα εν το όνοματί μου, δω ημίν. Ταύτα εντέλωμε ημίν, ή να αγαπάτε αλλήλους. Ή ο κόσμος ημάς μισή γινώσκεται, ότι εμέ πρώτον ημών με μίσηκεν, ή εκ του κόσμου είτε ο κόσμος αν το ίδιον εφίλει, ότι δε εκ του κόσμου ουκεστέ, αλλά εγώ εξελεξάμην ημάς εκ του κόσμου, δια τούτο μισή ημάς ο κόσμος. Μνημονεύεται του λόγου εγώ είπον ημίν, ουκέστη δούλος μείζων του Κυρίου αυτού, ή εμέ δίωξαν και ημάς διώξουσιν, ή των λόγων μου ετήρησαν και των ημέτερων τηρήσουσιν, αλλά ταύτα πάντα ποιήσουσιν ημίν δια το όνομά μου, ότι ουκίδαση των πέμψαντάμεν. Ημήλθον και ελάλησα αυτής, αμαρτίαν ουκήχων, νυν δε πρόφασιν ουκέχουσι περί της αμαρτίας αυτών, ο εμέμισον και τον πατέρα μου μισή, ή τα έργα μη επίσα εν αυτής, άουδης άλλους πεποίηκεν, αμαρτίαν ουκήχων, νυν δε και οράκαση και με μισήκαση και με και τον πατέρα μου, άλλη να πληρωθεί ο λόγος ο γεγραμμένος εν τον νόμο αυτόν, ότι έμισησαν με δωρεάν. Όταν δε έλθει ο Παράκλητος, ον εγώ πέμψω ημίν παρά του Πατρός το πνεύμα της αληθείας, ο παρά του Πατρός εκπορεύεται, εκείνος μαρτυρήσει περί εμού, και ημείς δε μαρτυρείτε, ότι απαρχής μετ' εμού έστε. Ταύτα λελάλικα ημίν να μη σκανδαλιστείτε, από συναγώγους ποιήσουσιν ημάς, αλλά έρχεται ώρα ή να πάσω αποκτήνας ημάς, δόξη λατρείαν προσφέρειν το Θεό. Και ταύτα ποιήσουσιν ότι ουκέγνωσαν τον Πατέρα ουδέ με, αλλά ταύτα λελάλικα ημίν, ή να όταν έλθει η ώρα, μνημονεύεται αυτόν ότι εγώ είπον ημίν. Ταύτα δε ημίν εξ αρχής σου κήπων, ότι με θυμών ημίν. Νυν δε υπάγω προς τον πέμψαντάμε, και ουδείς εξ ημών ερωτάμε που υπάγεις, αλλά ότι ταύτα λελάλικα ημίν, η λύπη υπεπλήρω και ημών την καρδίαν, αλλά εγώ την αλήθειαν λέγω ημίν, συμφέρει ημίν να εγώ απελθώ, εάν γαρ εγώ μη απέλθω, ο Παράκλητος σου καλεύσεται προς ημάς, εάν δε πορευθώ πέμψω αυτόν προς ημάς,
και ελθόν εκείνος ελέγξει τον κόσμο περί αμαρτίας και περί δικαιοσύνης και περί κρίσεως. Περί αμαρτίας μεν, ότι ου πιστεύουσιν εις εμέ, περί δικαιοσύνης δε, ότι προς τον Πατέρα μου υπάγω, και ουκέτι θεωρείται με, περί δε κρίσεως, ότι ο άρχον του κόσμου τούτου κέκριται, έτι πολλά έχω λέγειν ημίν, αλλού δύναστε βαστάζειν άρτη. Όταν δε έλθει εκείνος το πνεύμα της αληθείας, οδηγήσει ημάς εις πάσαν την αλήθεια. Ουγάρ λαλήσει αφ' αυτού, αλλά όσα αν ακούσει λαλήσει, και τα ερχόμενα αναγγελεί ημίν. Εκείνος εμέ δοξάσει, ότι εκ του εμού λείψετε και αναγγελεί ημίν. Πάντα όσα έχει ο πατήρ εμάεστη, δια τούτο είπον ότι εκ του εμού λείψετε και αναγγελεί ημίν. Μικρόν και ου θεωρείτε με, και πάλιν μικρόν και όψεσθέ με, ότι εγώ υπάγω προς τον Πατέρα. Υπονούν εκ των μαθητών αυτού προς αλλήλους, τι έστι τούτο λέγει ημίν, μικρόν και θεωρείτε με, και πάλιν μικρόν και όψεσθέ με, και ότι εγώ υπάγω προς τον Πατέρα. Έλεγονουν, τούτο τι έστι, ο λέγει το μικρόν, ουκ είδαμεν τι λαλεί. Έγνοουν ο Ιησούς ότι ήθελον αυτόν ερωτάν και είπεν αυτής, περί τούτο ζητείτε μεταλλήλων ότι είπον, μικρόν και ου θεωρείτε με, και πάλιν μικρόν και όψεσθέ με. Αμήν αμήν λέγω ημίν ότι κλάψετε και θρηνήσετε ημείς, ο δε κόσμος χαρίσετε, ημείς δε λυπηθήσεστε, αλληλείπη μόνης χαράν γεννήσετε. Η γυνή όταν τίκτη λύπην έχει, ότι ήλθεν η ώρα αυτής, όταν δε γεννήσει το παιδίον, ουκέτι μνημονεύει της θλίψεως, δια την χαράν ότι εγεννήθη άνθρωπος εις τον κόσμο. Και ημίσουν λύπην μένειν έχετε, πάλιν δε όψουμε ημάς και χαρίσετε ημών η καρδία, και την χαράν ημών ουδυσέρει αφημών, και εν εκείνη τη ημέρα, εμέ ουκ ερωτήσατε ουδέν, αμήν λέγω ημίν, ότι όσα ανετήσετε τον Πατέρα εν το όνόματί μου δώσει ημίν. Εως άρτη ουκ ητήσατε ουδέν εν το όνόματί μου, αιτείτε και λείψεστε, είναι η χαρά ημών η πεπληρωμένη. Ταύτα εν παροιμίες λελάλικα ημίν, αλλά έρχεται ώρα ότε, ουκέτι εν παροιμίες λαλήσω ημίν, αλλά παρησία περί του Πατρός αναγγελώ ημίν. Εν εκείνη τη ημέρα, εν το ονόματί μου αιτήσεστε, και ου λέγω ημίν ότι εγώ ερωτήσω τον Πατέρα περί ημών. Αυτός γαροπατήρ φιλή μας, ότι ημείς εμέ επεφιλήκατε και πεπιστεύκατε ότι εγώ παρά του Θεού εξήλθον παρά του Πατρός και ελήληθα εις τον κόσμον, πάλι να φύγει τον κόσμον και πορεύσομαι προς τον Πατέρα. Λέγουσιν αυτό οι μαθητέ αυτού. Είδεν ειν παρησία λαλείς και παροιμίαν ουδεμίαν λέγεις, νυν είδαμεν ότι είδας πάντα και ουχρίαν έχεις συνατής έρωτα. Εν τούτο πιστεύομεν ότι από Θεού εξήλθες. Απεκρίθη αυτής ο Ιησούς, άρτη πιστεύετε, ιδού έρχεται ώρα και νυν ελήλυθεν, ή να σκορπιστείτε έκαστος εις τα ίδια, και με μόνον αφείτε, και ουκ είμαι μόνος, ότι ο πατήρ μετ' εμού εστίν. Ταύτα λελάλικα ημίν, ή να εν εμεί ειρήνην έχετε. Εν το κόσμο θλίψην έξετε, αλλά θαρσείτε, εγώ ενίκηκα τον κόσμο. Ταύτα ελάλησεν ο Ιησούς, και πήρε τους οφθαλμούς αυτού εις των ουρανών και είπε, Πάτερ ελήλυθεν η ώρα, δόξασον σου τον Υιόν, ήνα και ο Υιός σου δοξάσισε, καθώς έδωκας αυτό εξουσίαν πάση σαρκός, ήνα παν ο δέδωκας αυτό δώσει αυτή ζωήν αιώνιον. Αυτή δε στην αιώνιο ζωή, ήνα γινώσκος είσαι των μόνον αληθινών Θεών, και όν απέστειλας Ιησούν Χριστόν. Εγώ σε δόξασα επί της γης, το έργον ετελείωσα, ο δε δοκάσμη να ποιήσω, και νυν δόξασόν με σοι Πάτερ παρά σε αυτό,
τη δόξη ήχων προτού των κόσμων είναι παρασύ. Εφανέρωσα σου το όνομα της ανθρώπης σου δεδοκάς μη εκ του κόσμου, σύσαν και μη αυτούς δέδοκας και τον λόγο σου τετηρίκασι. Νην έγνω κάνω ότι πάντα όσα δεδοκάσμιν παρασού εστίν, ότι τα ρήματα δεδοκάσμι δέδοκα αυτής, και αυτοί έλαβον και έγνωσαν αληθώς, ότι παρασού εξήλθον και επίστευσαν, ότι σύ με απέστειλας. Εγώ περί αυτών ερωτώ, ου περί του κόσμου ερωτώ, αλλά περιών δεδοκάσμι, ότι σύ, και τα αιμά πάντα σα εστί, και τα σάιμα και δεδόξασμεν αυτής. Και ουκέτιμη εν το κόσμο, και ούτι εν το κόσμο εσύ, και εγώ προσέρχομαι. Πάτερ Άγιε, τήρησον αυτούς εν το ονοματίσο δεδοκάσμι, ή ναώσιν εν καθώς ημείς. Ότε ήμην με ταυτόν εν το κόσμο, εγώ ετήρουν αυτούς εν το ονοματίσου, ους δεδοκάσμι εφύλαξα, και ουδείς εξ αυτών απόλετο, ημί ο Υιός της απολίας, ή να η γραφή πληρωθεί. Νην δε προσέρχομαι και ταύτα λαλώ εν το κόσμο, ή να έχωση την χαράν την εμήν πεπληρωμένη εν αυτής. Εγώ δέδοκα αυτής των λόγων σου, και ο κόσμος εμείς εν αυτούς, ότι ουκ εισήν εκ του κόσμου, καθώς εγώ ουκ ημί εκ του κόσμου. Ουκ ερωτώ ή να άρεις αυτούς εκ του κόσμου, αλλά ή να τηρήσεις αυτούς εκ του πονηρού. Εκ του κόσμου ουκ εσύ, καθώς εγώ εκ του κόσμου ουκ ημί. Αγίασον αυτούς εν τη αληθεία σου, ο λόγος ο σως αλήθεια εστί. Καθώς με απέστειλας εις τον κόσμον, καγώ απέστειλα αυτούς εις τον κόσμον, και υπερ αυτόν εγώ αγιάζω εμ' αυτόν, ήνα και αυτήν όσην υγιασμένη εν αληθεία. Ου περί τούτων δε ρωτώ μόνον, αλλά και περί των πιστευόντων δια του λόγου αυτών, εις εμέ, είναι πάντες ενώσει, καθώς η Πάτερ εν εμεί καγώ εν σύ, είναι και αυτοί εν ημίν ενώσιν, είναι ο κόσμος πιστεύσει, ότι σύ με απέστειλας. Και εγώ την δόξαν ειν δεδοκάσμι δεδοκα αυτής, είναι όσην εν καθώς ημείς εν εσμεν, εγώ εν αυτής και εσύ εν εμεί, είναι όσοι τετελειωμένοι εις-εν, και είναι γινός και ο κόσμος ότι σύ με απέστειλας, και ηγάπησας αυτούς καθώς εμέ ηγάπησας. Πάτερους δεδοκάσμι, θέλω είναι όπου είμαι εγώ, κακίνοι όσοι μετεμού, ή να θεωρώσει την δόξαν την εμήν, ειν δε δοκάσμι, ότι ηγάπησάς με προκαταβολής κόσμου. Πάτερ δικαί και ο κόσμος σε ουκ έγνω, εγώ δε σε έγνων και ούτι έγνωσαν, ότι σύ με απέστειλας, και εγνώρισα αυτής το όνομά σου και γνωρίσω, είναι η αγάπη ειν ηγάπησάς με εν αυτής ή, καγώ εν αυτής. Ταύτα υπόν ο Ιησούς εξήλθε συν τις μαθητές αυτού πέραν του χυμάρου των κέδρων, όπου ειν κήπος, ισόν εισήλθεν αυτός. Και οι μαθητές αυτού δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα σοι. Άρχοντες λαών συνήχθησαν κατά του Κυρίου και κατά του Χριστού αυτού. Λόγων παράνομων κατέ
αυτού τας ψυχάς ημών θύσομεν δι' αυτόν, και μήτες μερίμνες του βίου συμπνιγόμεν, πως ο Ιούδας αλεν της ταμής ημών κράξομεν, Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, από του πονηρού ρίσε ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παρθένος έτε και σαπυρόγαμεν, και παρθένος έμεινας μη τυραννύμφευτε, Θεοτό και Μαρία, Χριστόν των Θεών ημών νικέτευε σωθήνε ημάς. Έδραμε λέγον ο Ιούδας της παρανόμης γραμματεύση. Τι θέλετε δούνε καγώ ημίν παραδώσω εν μέσω των συμφωνούντων. Αυτός εις νίκης αοράτος ο συμφωνούμενος, καρδιόγνος θα φύσε των ψυχών ημών. Εν ελέη των Θεών θεραπεύσομεν, ως περ Μαρία επί το δείπνον, και μη κτισόμεθα φιλαργυρίαν ως ο Ιούδας, την απάντοτε μετα Χριστού του Θεού εσώμεθα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. ονέτε και σπαρθένε ανερμηνεύτος δια παντός ως φιλάνθρωπον, μη διαλείπεις δισοπούσαμ, ή να κινδύνων ρίση τους είσαι καταφεύγοντα. Δια Λαζάρου την έγερση, Κύριε, τόσανα σοι εγγνάβγαζον, πένες των Εβραίων φιλάνθρωπε, ο δε παράνομος Ιούδας, ουκι βουλήθης Εν το δείπνο σου Χριστέ ο Θεός, τις μαθητές σου προέλεγες, εις εξ ημών παραδώσιμε, ο δε παράνομος Ιούδας, ουκ βολήθη συνιένε. Ιωάννη ερώτησαν την Κύριε, ο παραδιδούσε της εστιν, τούτον δια του άρτου υπέδειξας, ο δε παράνομος Ιούδας, ουκ βολήθης συνιένε. εις τριάκοντα αργύρια, Κύριε, και εις φίλημα δόλιο με ζήτουν Ιουδαίοι, αποκτήνεσαι, ο δε παράνομος Ιούδας, ουκι βουλήθης συνιένε. Εν τον νηπτήρι σου Χριστέ ο Θεός, τις μαθητές σου προέτρεπες, ούτω πίτεως περίδεται, ο δε παράνομος Ιούδας,
δοκιμαστείτε, εις μαθητές σου ο Θεός ημών έλεγες, ο δε παράνομος Ιούδας, ο κυβολήθης συνιένε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. διάσωσον από κινδύνων τους δούλους σου Θεοτόκε, ότι πάντες μεταθεώρησε καταφεύγομεν ως άρρηκτο δίκος και προστασία. Εν το δείπνο τους μαθητάς διατρέφων και την σκύψην της προδοσίας γινώσκων, εν αυτή τον Ιούδαν δίλεξας, ανδιόρθωτον μεν τούτον επιστάμενος, γνωρίσε δε πάση βουλόμενος, ότι θέλον παρεδόθης, ή να κόσμον αρπάσεις του αλωτρίου, μακρόθη με δόξαση. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσουμε. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο εξήλθεν ο Ιησούς συν τις μαθητές αυτού πέραν του χυμάρου των κέδρων, όπου ειν κήπος ισόν εισήλθεν αυτός και οι μαθητέ αυτού. Ήδη δε και Ιούδας ο παραδιδούς αυτών των τόπων, ότι πολλάκι συνήχθηκε ο Ιησούς εκεί μετά των μαθητών αυτού. Ον Ιούδας λαβών την σπήρα και εκ των αρχιερέων και φαρισαίων υπηρέτας έρχεται εκεί με τα φανών και λαμπάδων και όπλων. Ιησούς ουν ειδός πάντα τα ερχόμενα επ' αυτόν, εξελθών είπεν αυτοίς, τι να ζητείτε. Απεκρίθησαν αυτό, Ιησούν των Ναζωραίων. Λέγει αυτής ο Ιησούς, εγώ είμαι. Ειστήκη δε και Ιούδας ο παραδιδούς αυτόν με ταυτόν. Όσουν είπεν αυτής ότι εγώ είμαι, απήλθον εις τα οπίσω και έπεσον χαμέν. Πάλινον αυτούς επιρώτησε, τι να ζητείτε, είδε είπον, Ιησούν των Ναζωραίων. Απεκρίθη Ιησούς, είπον ημίν ότι εγώ είμαι. Ιούνε με ζητείτε, άφετε τούτους υπάγειν, ή να πληρωθεί ο λόγος ον είπεν, ότι ους δε δοκάσμι ουκ απόλεσα εξ αυτών ουδένα. Σίμωνουν Πέτρος έχων μάχαιραν ήλκησε αυτήν, και έπεσε τον του αρχιερέως δούλων, και απέκοψε αυτού το οτίον το δεξιόν. Ειν δε όνομα το δούλο Μάλχος, είπεν ούν ο Ιησούς το Πέτρο, βάλε την μάχαιραν εις την θήκην, το ποτήριο δε δοκέμει ο πατήρ, ου μη ποιώ αυτό. Ιούν Σπύρα και ο χιλίαρχος και οι υπηρέτε των Ιουδαίων συνέλαβον τον Ιησούν και έδισαν αυτόν και απήγαγον αυτόν προς Άννα πρώτον, ειν γαρ πενθερός του Καϊάφα, ως ειν αρχιερεύς του ενιαυτού εκείνου. Ειν δε Καϊάφας, ο συμβουλεύσας της Ιουδαίης, ότι συμφέρει ένα άνθρωπο να απολέσθε υπέρ του λαού. Οικολούθη δε το Ιησού Σίμων Πέτρος και ο άλλος μαθητής, ο δε μαθητής εκείνος ειν γνωστός το αρχιερεί, και συνεισήλθε το Ιησού εις την αυλήν του αρχιερέως, ο δε Πέτρος εις θήκη προς τη θύρα έξω. Εξήλθενουν ο μαθητής ο άλλος, ως ειν γνωστός το αρχιερεί, και είπε τη θυρωρώ,
και εισήγαγε τον Πέτρον, λέγει ούν η παιδίσκη, η θυρωρός το Πέτρο, μη και εσύ εκ των μαθητών ή του ανθρώπου τούτου, λέγει εκείνος, ου κοιμή. Ιστήκησαν δε οι δούλοι και οι πυρέτε ανθρακιάν πεποιηκότες, ότι ψύχος ειν και θερμένοντο, ειν δε με ταυτόν ο Πέτρος εστός και θερμενόμενος. Ούν αρχιερεύση ρώτησε τον Ιησούν περί των μαθητών αυτού και περί της διδαχής αυτού. Απεκρίθη αυτό ο Ιησούς, εγώ παρησία ελάλησα το κόσμο, εγώ πάντοτε δίδαξα εν συναγωγή και εν το ιερό, όπου πάντοτε οι Ιουδαίοι συνέρχονται, και εν κρυπτό ελάλησα ουδέν, τι με επερωτάς, επερώτησον τους ακικότας, τι ελάλησα αυτής, είδε ούτι είδασιν αείπον εγώ. Ταύτα δε αυτού υπόντος, εις των υπηρετών παρεστικός, έδωκε ράπισμα το Ιησού υπόν, ούτως αποκρίνει το αρχιερεί, απεκρίθη αυτό ο Ιησούς, ή κακός ελάλησα μαρτύρησον περί του κακού, είδε καλός τι με δέρεις. Απέστειλεν αυτόν ο Άννας δεδεμένον προς Καϊάφαν τον αρχιερέα, ειν δε Σίμων Πέτρος εστός και θερμενόμενος, είπονουν αυτό, μη και εσύ εκ των μαθητών αυτού ή. Ηρνήσατον εκείνος και είπεν, ου κοιμήν, λέγεις εκ των δούλων του αρχιερέως, συγγενής ον ου απέκοψε Πέτρος το οτίον, ου κι εγώ σε είδον εν το κήπο μετά αυτού. Πάλιν ουν ηρνήσατο Πέτρος, και ευθέως αλέκτορ εφώνησεν. Άγουσιν ουν τον Ιησούν από του Καϊάφα εις το πρετόριον, ειν δε πρωί, και αυτοί ουκ εισήλθον εις το πρετόριον, ή να μη μη ανθώσιν. Αλίνα φάγουσι το Πάσχα. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα σοι. Σήμερον ο Ιούδας καταλυμβάνει των διδάσκαλων και παραλαμβάνει τον διάβολον. Τυφλούται το πάθη της φιλαργυρίας, εκπίπτει του φωτός ο εσκοτισμένος. Ως γαριδίνα το βλέπειν, όταν φως την απολύσας, διάκοντα αργυρίων. Αλλημίναν ετήλεν, ο παθών υπέρ του κόσμου, προσόν βοήσομεν, ο παθών και συμπαθών ανθρώπης, δόξα σοι. Σήμερον ο Ιούδας παραπείται Θεός ευίαν και αλλοτριούται του χαρίσματος. Υπάρχον μαθητής γίνεται προδότης, εν ήθη φιλικό δόλων υποκρύπτει, και προτιμάται αφρόνος της του δεσπότου αγάπης, τριάκοντα αργυρία, οδηγός γενόμενος συνεδρίου παρανόμου. Εμείς δέχοντες σωτηρίαν των Χριστών, αυτόν δοξάσομαι. Την φιλαδελφίαν κτισόμεθα εν Χριστώ, αδελφοί, και μη το ασυμπαθές προς τους πλησίους.
Κύριον ημών, δυναμίος ο δούλος, κατακριθόμενο ανελεήμων, δια τα δεινάρια. Και ως ο Ιούδας με τα μεληθέντες, μηδέν ωφελήσομε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. δε δοξασμένα περί σου ελαλήθη πανταχού, ότι εκείσας αρκήτων των όλων πίτην, Θεοτό και Μαρία, παρήμνητε και απειρόγαμε. Ο μαθητής του διδασκάλου συνεφώνει την τιμή και 300 γύρις έπρακε των Κύριων φιλήματι δολίο παραδός αυτών της ανόμησης θάνατος. Σήμερον έλεγεν ο κτίστης ουρανού και γης, της εαυτού μαθήτες. Ήγηκεν η ώρα και έφτασεν Ιούδας, ο παραδίδουν μη της με αρνήσετε, βλέπον μεν το σταυρό, εν μέσω δύο λίστων, πάσχογαρος άνθρωπος και σώζος φιλάνθρωπος, τους εις εμέ πιστεύοντας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ιερήτως επεσχάτων συλλαβούσα και τεκούσα των κτιστή των ίδιων παρθένε σώζε τους μεγαλύνοντας. Σήμερον Γρηγορείο Ιούδας παραδούνε των Κύριων, των πρωτών αιώνων σωτήρα του κόσμου, τον εκ πεντεάρτων χορτάσαν τα πλήθη. Σήμερον ο άνομος αρνείται των διδάσκαλων, μαθητής γενόμενος δεσπότην παρέδοκεν, αργυρίο πέπρα και τον μάνα χορτάσαντα τον άνθρωπο. Σήμερον το σταυρό προσήλωσαν Ιουδαίοι των Κύριων, των διατεμόντων την θάλασσαν ράβδον και διαγαγόντα αυτούς εν ερήμο. Σήμερον την λόγη την πλευράν αυτού εκέντησαν, του πληγές μας δείξαντος υπέρ αυτών την Αίγυπτον, και κόλλην επόντισαν τον ανατροφήν αυτής ομρήσανταν. Κύριε, επί το πάθος το εκουσιών, παραγενόμενος εμβόας τις μαθητές σου, καμίαν ώρα ουκ ισχύσατε, αγρυπνήσετε με τέμου, πως επιγύλαστε, αποθνίσκηνδίαιμε, κάντον Ιούδαν θεάσαστε, πως ου καθέλθει, αλλά σπουδάζει προσδούνε με τις παρανόμεις, εγείρεστε προσεύξαστε, μη της με αρνήσετε, βλέπον μεν το σταυρό μακρόθυμε δόξασι.
δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χαίρε Θεοτό και ητών αχώρητον εν ουρανής, χωρίσασα εμήτρα σου. Χαίρε Παρθένε των προφητών το κήρυγμα, εις ημιν έλαμψεν ο Εμμανουήλ. Χαίρε μήτηρ Χριστού του Θεού. Ποιος τρόπος Ιούδα προδότην του σωτήρος συνεργάσαντο, μην του χαρούσα των Αποστόλων εχώρισε, μην του χαρίσματος των ιαμάτων εσθένησε, μη συνδυπνήσας εκείνης σε τις τραπέζεις απόσαντο, μη τον άλλον ύψας τους πόδας, τους γους υπερίδεν, όπως ον αγαθόν αμνημόν γένουν και σου μενεί αχάριστος, στυλιτεύεται γνώμη αυτού δε η ανίκαστος, μακροθυμία κηρύττεται και το Μέγα έλεος. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματί σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, οι στρατιώτε κρατήσαντε στον Ιησούν, απήγαγον προς Καϊάφαν τον αρχιερέα, όπου οι γραμματείς και οι πρεσβύτεροι συνήχθησαν. Ο δε Πέτρος οικολούθη αυτό από μακρόθεν έως της αυλής του αρχιερέως, και εισελθόν έσω εκάθιτο μετά των υπηρετών ειδήν το τέλος. Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι και το συνέδριον όλων εζήτουν ψευδομαρτυρίαν κατά του Ιησού, όπως θανατώσους είναι αυτόν και ουχεύρων, και πολλών ψευδομαρτύρων προσελθόντων ουχεύρων. Ύστερον δε προσελθόντες δύο ψευδομάρτυρες είπων, ούτως έφη, δύναμε καταλύσε τον ναόν του Θεού, και δια 3 ημερών οικοδομήσε αυτόν. Και Αναστάσου αρχιερεύς είπεν αυτόν, ουδέν αποκρίνει, τι ούτι σου καταμαρτυρούσιν. Ο δε Ιησούς εσιώπα, και αποκριθείς ο αρχιερεύς είπεν αυτόν, εξορκίζωσε κατά του Θεού του ζώντος, ή να ημιν είπεις, «Εσύ ο Χριστός ο Υιός του Θεού». Λέγει αυτό Ιησούς, «Συ είπας, πλην λέγω ημίν, απάρτη όψεστε των ιών του ανθρώπου καθήμενον εκ δεξιών της δυνάμεως και ερχόμενον επί των εφελών του ουρανού». Τότε ο αρχιερεύς διέριξε τα ημάτια αυτού λέγον, ότι ευλασφήμισε, τι έτη χρίαν έχομεν μαρτύρων, ή δεν εινικούσατε την βλασφημίαν αυτού, τι μην δοκεί, οι δε αποκριθέντες είπων, ένοχος θανάτου εστί. Τότε ενέπτυσαν εις το πρόσωπον αυτού και κολάφισαν αυτόν, οι δε ράπησαν λέγοντες, προφήτευσον ημίν Χριστέ, τις εστίν οπέσασε. Ο δε Πέτρος έξω εκάθητο εν τη αυλή, και προσήλθεν αυτό μία παιδίσκη λέγουσα, «Και εσύ στα μετα Ιησού του Γαλιλαίου». Ο δε ειρνήσατο έμπροσεν αυτόν πάντων λέγον,
ουκίδα τι λέγεις, εξελθόντα δε αυτόν εις τον πυλώνα, είδε αυτόν άλλη και λέγει αυτής, εκεί και ούτως ειν μετά Ιησού του Ναζωραίου. Και πάλιν ηρνήσαντο με θόρκου ότι, ουκίδα των άνθρωπων. Με τα μικρόν δε προσελθόντες οι εστώτες είπον το Πέτρο, αληθώς και εσύ εξ αυτόνι, και γάρι λαλιά σου δήλων σε πει. Τότε ήρξα το καταθεματίζειν και ομνήν, ότι ουκίδα των άνθρωπων, και ευθέως αλέκτορ εφώνησε, και εμνίσθη ο Πέτρος του ρήματος Ιησού ηρικότος αυτό, ότι πριν αλέκτορα φωνήσε τρεις απαρνήσιμε, και εξέλθον έξω. Έκλαψε πικρό. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα σοι. Τη σύλλαβους είσαι παρανόμης, ανεχόμενος ούτως ευώς, Κύριε, ή και πατάξατε τον ποιημέναν και διεσκορπίσατε τα 12 πρόβατα τους μαθητάς μου. Η δυνάμιν πλοίους, οι 12 λεγεώνας, παραστήσε αγγέλων, αλλά μακροθυμοίναν πληρώθη, αεδήλωσα ημίν διά των προφητών μου, άδειλα και κρυφία. Κύριε, δόξα σοι. Πριν τον αρνησάμενος ο Πέτρος, ευθέως το ρηθέν αυτός εινήκε, αλλά προσήγαγες η δάκρυα μετανοίας, ο Θεός ηλάς την τιμή και σώσομαι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως πύλην ουράνιον και παράδεισον τερνών και φωτός αηδίου, νεφέλην υπάρχουσαν την Αγίαν Παρθένον, υμνήσομεν άπαντες, λέγοντες το χαίρε αυτή. Είπατε παράνομοι, τίκουσατε παρά του σωτήρος ημών, που νόμον εδέξαεθτο και των προφητών τα κηρύγματα, όσουν ελογίσαστε Πιλάτο παραδούνε, τον εκ Θεού Θεών λόγων και λυτρωτήν των ψυχών ημών. Σταυρωθεί το έγναζον ή των σών χαρισμάτων αΐεντρυφώντες και κακούργων αντεβεργέτου ή τούτο λαβινή των δικαίων πονευτέ. Αισιόμαστε Χριστέ, πέραν αυτόν την προπαίδειαν, παθήν θέλαν και σώσε ημάς ως φιλάνθρωπος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ότι ουκ έχομεν παρησία, δια τα πολλά ημών
κύματα, σοι τον εξου γεννηθέντα δισόπισον Παναγία Παρθένε, πολλά γαρισχίδε εις εις μήτρος προσευμένη αν δεσπότου, μη παρήδης αμαρτωλών οικεσίας υπάν σεμνός, ότι ελεήμονεστη και σώζειν δυνάμενος, ο και παθήν υπέρ ημών καταδεξάμενος. Έστησαν τα 300 αργυρία την τιμή του τετιμημένου, όν ετιμήσαν το από Υιόν Ισραήλ. Γρηγορείτε και προσεύχεστε, ή να μη εισέλθετε εις πειρασμόν, το μεν πνεύμα προθύμων, είδε σάρξ ασθενής, δια τούτο γρηγορείτε. Έδωκαν εις το βλόμμα μου χωρήν, και εις την δίψαν μου επότισαν με όξος. Συ δε Κύριε ανάστησόν με, και ανταποδώσω αυτή. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. οι εξ εθνών υμνούμεν σε Θεοτό και αγνή, ότι Χριστόν των Θεών ημών έτεκες, τον εκ της κατάρας τους ανθρώπους, δια σου ελευθερώσαντα. Όπως Ιούδας ο ποτέ σου μαθητής, την προδοσίαν εμελέτα κατά σου, κατεφίλησε δολίος ο επίβουλος και αδίκος, πορευθείς είπε της παρανόμης, τίμη παρέχεται και παραδώσω ημίν εκείνον, τον νόμον λύσαντα και βεβηλούντα το Σάββατον μακρόθυμε Κύριε, δόξα Συ. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Το καιρό εκείνο, άγουσιν τον Ιησούν από του Καϊάφα εις το πρετόριον, ειν δε πρωί, και αυτοί ουκ εισήλθον εις το πρετόριον, ή να μη μη ανθώσιν, αλλά να φάγωσι το Πάσχα. Εξήλθενουν ο Πιλάτος προς αυτούς και είπε, «Τι να κατηγορίαν φέρετε κατά του ανθρώπου τούτου?» Απεκρίθησαν και είπον αυτό, «Ημίν ούτως κακοποιός, ουκάν σοι παρεδώκαμεν αυτόν». Είπενουν αυτοίς ο Πιλάτος, «Λάβετε αυτόν ημείς και κατά των νόμων ημών κρίνατε αυτόν». Είπονουν αυτό οι Ιουδαίοι, «Ημίν ουκ έξεστη αποκτήνε ουδένα». Είναι ο λόγος του Ιησού πληρωθείων είπε σημαίνων, «Ποιο θανάτο ήμελε να αποθνίσκην». Εισήλθενουν εις το πρετόριον πάλιν ο Πιλάτος και εφώνησε τον Ιησούν και είπεν αυτό, «Συ ο βασιλεύς των Ιουδαίων», απεκρίθη αυτό ο Ιησούς, «αφέ αυτού σοι τούτο λέγεις, οι άλλοι σοι είπων περί έμου». Απεκρίθη ο Πιλάτος, «Μήτι εγώ Ιουδαίος ημί, το έθνος το σών και αρχιερείς παρέδωκαν σε εμεί, τι επίσας». Απεκρίθη ο Ιησούς, «Η βασιλεία η εμίου και έστιν εκ του κόσμου τούτου, ή εκ του κόσμου τούτου είναι η βασιλεία η εμή,
ή υπηρέτε αν ή εμεί γονίζοντο, ή να μη παραδοθώ της Ιουδαίης. Νυν δε η βασιλεία η εμίου και στην εντεύθεν, είπενουν αυτό ο Πιλάτος, ουκούν βασιλεύσισι, απεκρίθη ο Ιησούς, σύ λέγεις ότι βασιλεύσιμη εγώ εις τούτο γεγέννημαι και εις τούτο ελήλυθα εις τον κόσμον, ή να μαρτυρήσω ότι η αληθεία, πας όν εκ της αληθείας, ακούει μου της φωνής. Λέγει αυτό Πιλάτος, τι εστιν αλήθεια, και τούτο υπόν πάλιν εξήλθε προς τους Ιουδαίους και λέγει αυτής, εγώ ουδεμίαν αιτίαν ευρίσκω εν αυτό, έστι δε συνήθεια ημίν, ή να ένα ημίν απολύσω εν το Πάσχα, βούλεσθε ουν ημίν απολύσω τον βασιλέα των Ιουδαίων. Εκράβγασαν ουν πάλιν πάντες λέγοντες, μη τούτον αλλά τον Βαραβάν. Ήν δε ο Βαραβάς ληστής, τότε ουν έλαβεν ο Πιλάτος τον Ιησούν και εμαστίγωσε, και οι στρατιώτε πλέξαντε στέφανον εξακανθών επέθηκαν αυτού τη κεφαλή, και οι μάτιον πορφυρούν περιέβαλον αυτόν και έλεγον, χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων, και δίδουν αυτό ραπίσματα. Εξήλθενουν πάλι έξω Πιλάτος και λέγει αυτής, είδε άγω ημίν αυτόν έξω, ή να γνώτε ότι εν αυτό ουδεμίαν αιτίαν ευρίσκω. Εξήλθενουν ο Ιησούς έξω φορών των ακάνθινων στέφανων και το πορφυρούν ημάτιον και λέγει αυτής, είδε ο άνθρωπος. Τότε ότε ουν είδον αυτόν οι αρχιερείς και οι υπηρέτε, εκράβγασαν λέγοντες, Σταύρωσον, σταύρωσον αυτόν. Λέγει αυτής ο Πιλάτος, λάβετε αυτόν ημείς και σταυρώσατε, εγώ γάρουχε βρίσκω εν αυτό αιτίαν, απεκρίθησαν αυτό οι Ιουδαίοι, ημείς νόμον έχομεν και κατά τον νόμον ημών οφείλει αποθανήν, ότι εαυτόν Θεού Υιόν επίησεν. Ότε ουν ήκουσεν ο Πιλάτος τούτων των λόγων, μάλλον εφοβήθη, και εισήλθεν εις το πρετόριον πάλιν και λέγει το Ιησού, πόθεν εσύ. Ο δε Ιησούς απόκρισιν ουκ έδωκεν αυτό, λέγει αυτό Πιλάτος, εμεί ουλαλείς, ουκ είδας ότι εξουσίαν έχω σταυρώσεσαι και εξουσίαν έχω απολύσεσαι. Απεκρίθη ο Ιησούς, ουκ είχες εξουσίαν ουδεμίαν κατ' εμού, ημί ειν σοι δεδομένων άνωθεν, δια τούτο παραδιδούς με σοι μείζων αμαρτίαν έχει. Εκ τούτο εζήτη ο Πιλάτος απολύσε αυτόν. Οι δε Ιουδαίοι έκραζον λέγοντες, εάν τούτον απολύσεις ουκί φίλος του Καίσαρος, πάσο βασιλέα αυτών ποιών αντιλέγει το Καίσαρι. Ον Πιλάτος ακούσας τούτων των λόγων, ήγαγεν έξω τον Ιησούν και κάθισεν επί του βήματος εις τόπον, λεγόμενον Λιθόστρωτον, Εβραϊστή δε Γαβαθά. Ειν δε Παρασκευή του Πάσχα ώρα δε ως η έκτη, και λέγει της Ιουδαίης, είδε ο βασιλεύς ημών. Είδε κράβγασαν, άρον σταύρωσον αυτόν. Λέγει αυτής ο Πιλάτος, τον βασιλέα ημών σταυρώσον. Απεκρίθησαν οι αρχιερείς, ουκ έχομεν βασιλέα ημί Καίσαρα. Τότε ουν παρέδοκεν αυτόν αυτής, ή να σταυρωθεί. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα σοι. Σημάτιον γυμνός εις κρίσιρις ταύρο και ουσιακόν ράπισμα εδέξατο υποχειρώνον έπλασε ο δε παράνομος λαός το σταύρο προσήλωσε τον Κύριον
το καταπέτασμα του ναού εσχίστη ο ήλιος εσκότασε. Μη φέρον θεάσαστε Θεόν υβριζόμενον, οντρέμει τα σύμπαντα αυτόν προσκυνήσομεν. Ο μαθήτης ηρνήσατο, μόλις της ευόησε, νηστήτη μου Κύριε, εν τη βασιλεία σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνευσον τον κόσμον ο εκ παρθένου καταδεξάμενος Κύριε, σάρκα φορέσε υπερδούλων, ή να συμφώνος εδοξολογόμεν φιλάνθρωπε. Αντί αγαθών, ανεπίσας Χριστέ το γέννη των Εβραίων, σταυρωθήνε σε κατεδίκασαν, όξος και χωρήν, σε ποδήσαντες, αρρώς αυτής Κύριε, κατά τα έργα αυτών, ότι ους συνήκαν την συγκατάβαση. Επί την προδοσία ου κυρκέστησαν Χριστέ τα γέννη των Εβραίων, αλεκκινούντας κεφαλάς αυτών μικτηρισμών και χλέβην προσάγοντες, αλλά δώσ' αυτής Κύριε κατά τα έργα αυτών, ότι εκενά κατά σου εμελέτησα. Ούτε γιος εσύστην, ούτε τέτρεος εράγησαν, Εβραίους ελπίσαν, ούτε του ναού το καταπέτασμα, ούτε των νεκρών η Ανάστασης, αλλά δώσ' αυτής Κύριε κατά τα έργα αυτών, ότι και να κατά σου εμελέτησα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θεόν εξούς αργοθέντα εγνώμεν, Θεοτό και παρθένε, μόνοι αγνοί, μόνοι ευλογημένοι, διό απάψος σε ανυμνούντες δοξάζομεν. Τάδε λέγει Κύριος της Ιουδαίης, λαός μου τι επίσαση ή της υπαρινόφλησα, τους τυφλούς σου εφώτισα, τους λεπρούς σου εκαθάρισα, άντρα όντα επικλίνεις φινόρθος. Αμήν. Λαός μου τι επίσαση και τιμιαν
πάντα εδώκας, αντί του αναφόλην, αντί του ύδατος όξος, αντί του αγαπάν με σταυρό με προσιλώσατε, ουκέτιστε εγώ λοιπόν, καλέσω μου τα έθνη, κακίνα με δοξάσουσι, συν το Πατρί και το Πνεύματι, καγώ αυτής δωρήσομαι ζωήν την αιώνιον. Σήμερον του ναού το καταπέτασμα εις έλεγχον ρίγνητε των παρανόμων και τας ιδίας ακτίνας ο ήλιος κρύπτην δεσπότην όρων σταυρούμενο. Οι νομοθέτες του Ισραήλ, Ιουδαίοι και Φαρισαίοι, ο χορός των Αποστόλων, ο απρόσιμος, είδενας όλοι μης ελίσσατε, είδε αμνός όλοι μης εσταυρώσατε, αφού παρεδώκατε. εξουσία αυτού ανέστη, μη πλανάστε Ιουδαίοι, αυτός γαρέστην ο εν θαλάσσης σώσας και εν ερήμο τρέψας, αυτός έστειν η ζωή και το φως και η ειρήνη του κόσμου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Ενήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. χαίρε η πύλη του βασιλέως της δόξης, ειν ο ύψιστος μόνος διόδευσε, και πάλιν εσφραγισμένην κατέλειπεν η σωτηρία των ψυχών ημών. Ότε παρέστη στο Καϊάφα ο Θεός και παρεδόθη στο Πιλάτο Κρήτης, ουράνιε δυνάμεις εκ του φόβου εσαλεύθησαν, τότε δε υψώθης επί του ξύλου εν μέσω δύο ληστών και ελογίστης μετά νόμων, ο αναμάρτητος δια σώσε των άνθρωπων, αλεξίκα και Κύριε, δόξα εσύ. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύμα σου.
Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, ειδών Ιούδας ότι ο Ιησούς κατεκρίθη, μεταμεληθής απέστρεψε τα 30 αργύρια της αρχιερεύση και της πρεσβυτέρης λέγον, «Ήμαρτον παραδούς έμαθον». Είδε είπον, «Τι προς ημάς, σύ όψη», και ρίψα στα αργύρια εν το ναό ανεχώρησε, και απελθόν απήξατο. Οι δε αρχιερείς λαβώντες τα αργύρια είπον, ουκ εξεστιβαλήν αυτά εις τον κορβανάν, επί τιμή αίματος εστί. Συμβούλιον δε λαβώντες ηγόρασαν εξ αυτών των αγρών του κεραμέως εις ταφήν της ξένης, διό εκλήθη ο αγρός εκείνος, αγρός αίματος, έως της σήμερον. Τότε πληρώθη το ρηθέν δια Ιερεμίου του προφήτου λέγοντος, και έλαβον τα 30 αργύρια την τιμήν του τετιμημένου ον ετιμήσαντο από Υιόν Ισραήλ, και έδωκαν αυτά εις τον αγρόν του κεραμέως, καθά συνέταξε μη Κύριος. Ο δε Ιησούς έστη έμπροσθεν του ηγεμόνος, και επιρώτησεν αυτόν ο ηγεμόν λέγον, «Συ ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Ο δε Ιησούς έφη αυτό, «Συ λέγεις». Και εν το κατηγορήστε αυτόν υπό των αρχιερέων και των πρεσβυτέρων, ουδέν απεκρίνατο. Τότε λέγει αυτό ο Πιλάτος, «Ουκ ακούεις πόσα σου καταμαρτυρούσι». Και ουκ απεκρίθη αυτό προς ουδέ εν ρήμα, ώστε θαυμάζει τον ηγεμόν αλίαν. Κατά δε ορτήν ιώθη ο ηγεμόν απολύν ένα το όχλο δέσμιον ον ήθελον. Είχον δε τότε δέσμιον επίσημον λεγόμενον Βαραβάν. Συνηγμένον ουν αυτόν είπεν αυτής ο Πιλάτος, «Τι να θέλετε απολύσω ημίν, Βαραβάν Ιησούν των λεγόμενων Χριστών». Ήδη γάρωτε διαφθόνων παρέδωκαν αυτόν. Καθημένου δε αυτού επί του βήματος απέστειλε προς αυτόν η γυνή αυτού λέγουσα, «Μηδέν σύ και το δικαίο εκείνο, πολλά καρέπαθον σήμερον κατών αρδί αυτόν». Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι έπεισαν τους όχλους, ή να αιτήσονται τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν απολέσωσιν. Αποκριθείς δε ο ηγεμόν είπεν αυτής, «Τι να θέλετε από τον δύο απολύσω ημίν», ή δε είπον Βαραβάν. Λέγει αυτής ο Πιλάτος, «Τι ουν πίσω Ιησούν των λεγόμενων Χριστών». Λέγουσιν αυτό πάντες, «Σταυρωθήτω». Ο δε ηγεμόν έφη, «Τι γαρ κακόν επίησεν». Οι δε περισσός έκραζον λέγοντες, «Σταυρωθήτω». Ιδών δε ο Πιλάτος ότι ουδέν ωφελεί, αλλά μάλλον θόρυβος γίνεται. Λαβών είδωρ απενύψατο τα σχήρας απέναντι του όχλου λέγον, «Αθώος ημί από του αίματος του δικαίου τούτου, ημείς όψεστε». Και αποκριθείς πας ο λαός είπε, «Το αίμα αυτού εφημάς και επί τα τέκνα ημών». Τότε απέλυσεν αυτής τον Βαραβάν. Τον δε Ιησούν φραγγελώσας παρέδοκεν να σταυρωθεί. Τότε οι στρατιώτε του ηγεμόνος παραλαβώντες τον Ιησούν εις το πρετόριον συνήγαγον επ' αυτόν όλην την σπήραν, και εκδύσαντες αυτόν περιέθηκαν αυτό χλαμίδα κοκκίνην, και πλέξαντες στέφανον εξακανθών επέθηκαν επί την κεφαλήν αυτού, και κάλαμον επί την δεξιάν αυτού, και γονιπετήσαντες έμπροσεν αυτού ενέπαιζον αυτό λέγοντες, «Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Και εμπτήσαντες εις αυτόν, έλαβον τον κάλαμον και έτυπτον εις την κεφαλήν αυτού, και ότε ενέπαιξαν αυτό εξέδισαν αυτόν την χλαμίδα, και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια αυτού, και απήγαγον αυτόν εις το σταυρώσεν. Εξερχόμενοι δε εύρων άνθρωπον Κυριναίων ονόματι Σίμωνα, τούτον εγκάρευσαν οι νάροι.
των σταυρών αυτού. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα Συ. Το άθροισμα των Ιουδαίων, το Πιλάτο ητήσαντος σταυρωθήνεσαι, Κύριε, αιτίαν γαρεξίμια ευρώντες, των υπεύθυνων Βαραβάν ελευθέρωσαν, και σε των δίκαιων κατεδίκασαν, μη εφωνίας έγκλημα κληρωσάμενη, αλλά δώσ' αυτής, Κύριε, το ανταπόδομα αυτών, ότι και να κατά σου εμελέτησα. Ον πάντα φρύσει και τρέμει και πάσα γλώσσα ύμνη, Χριστόν Θεού δύναμη και Θεού σοφία. Οι Έλληνες ελάπησαν και έδωκαν αυτοχώνη και πάντα παθήν κατεδέξαντο, σώσε θέλον ημάς εκ των αδομιών ημών, το ίδιο αίματι ως φιλάνθρωπος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θεοτόη και η τεκούσα διαλόγου, υπερλόγων το κτίστη των ίδιων, αυτόν δυσόπισωσε τας ψυχάς ημών. Κύριε, οτών εις την συνόδη πόρων άβων, των ενέματι χείρας μολύναντα, και ημάς συν αυτό καταρρύθμισον, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Μικράν φωνήν αφήγενον εις της εντός σταυρό, μεγάλη ελπίστην έβρε, ποιοροποιές όδη, και πρώτος παραδείσου πύλας ανοίξας εισήλθεν, ο αυτού την μετάνοια προσδεξάμενος, Κύριε, δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. χαίρε η διαγγέλου την χαρά του κόσμου δεξαμένη, χαίρε η τεκούσα των ποιητή σου και Κύριον, χαίρε η αξιοθήσα γενέστε μήτηρ Χριστού του Θεού. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ο ενίδασι την γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου,
ο ενίδασι την γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο ενίδασι την γην κρεμάσας. Στέφανον εξ αγανθών περιτίθεται, ο των αγγέλων βασιλεύς. Ψευδή πορφύραν περιβάλλεται, ο περιβάλλον των ουρανών εν εφέλες. Ράπισμα κατεδέξατο, ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας τον Αδάμ. Ήλις προσιλώθη, ο νυμφίος της Εκκλησίας. Λόγχη εκεντήθη, ο Υιός της Παρθένου. Προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ, προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ, προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ. Δείξον ημίν και την ένδοξον σου Ανάσταση. Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο εν είδασι την γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο εν είδασι την γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο εν είδασι την γην κρεμάσας. Στέφανον εξ αγανθών περιτίθεται, ο των αγγέλων βασιλεύς. Ψευδή πορφύραν περιβάλλεται, ο περιβάλλον
θείος της Εκκλησίας. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Δείξον ημίν και την ενδοξόν σου Ανάσταση. Μείωση ουδέη εορτάσομεν και γάρ το Πάσχα ημών, υπέρ ημών ετήθη Χριστός ο Θεός. Αλεκαθάρωμεν εαυτούς από παντός μολύσμου και ειλικρινώς δεηθόμεν αυτό. Ανάστα Κύριε, σώσον ημάς ως φιλάνθρωπο. Ο σταυρός σου, Κύριε, ζωή και Ανάστασης, υπάρχει το λαό σου και επ' αυτό πεποιθόντες σε τον σταυρωθέντα Θεόν ημών υμνούμεν ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. όρος σας εκρεμάμενον Χριστέ εις αγγίσασα, ανεβόα τι το ξέρον όρο, μυστήριον ιέμου, ως εμπίξιλου θρήσκης αρκή πυγνημένος, ζωής χορηγέ. Εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας του νόμου το τιμίο σου αίματι, το σταυρό προσιλωθείς και τη λογική ντυθείς, την αθανασίαν επίγασας ανθρώπης, σωτήριμον δόξα σοι. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, οι στρατιώτε απήγαγον τον Ιησούν έσω της αυλής, ο εστι πρετόριον, και συγκαλούσιν όλην την σπήραν και ενδύουσιν αυτόν πορφύραν και περί τη θέασιν αυτόν πλέξαντες ακάνθινον στέφανον, και ήρξαντο ασπάζεστε αυτόν, χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων.
και έτυπτον αυτού την κεφαλήν καλά μου, και ενέπτυον αυτό, και τυθέντες τα γόνατα προς εκείνουν αυτό, και ότε ενέπαιξαν αυτό, εξέδισαν αυτόν την πορφύραν και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια τα ίδια, και εξάγουσιν αυτόν ή σταυρώσωσιν αυτόν, και αγκαρεύουσι παράγοντα την Σίμωνα Κυριναίων, ερχόμενον απαγρού, τον πατέρα Αλεξάνδρου και Ρούφου, ειν άρη των σταυρών αυτού, και φέρουσιν αυτόν επί Γολγοθά τόπον, ω εστι μεθερμινευόμενον, κρανίου τόπος, και δίδουν αυτό ποιήν σμυρνισμένων ίνων, ο Δεού κέλαβε, και σταυρώσαντες αυτόν διεμερίζονται τα ημάτια αυτού βάλλοντες κλήρων επ' αυτά τη στιάρη. Ην δε ώρα τρίτη και σταύρωσαν αυτόν, και είναι η επιγραφή της αιτίας αυτού επιγεγραμμένη, ο βασιλεύς των Ιουδαίων, και συν αυτό σταυρούσι δύο ληστάς, ένα εκ δεξιών και ένα εξ ευωνίμων αυτού, και πληρώθη η γραφή λέγουσα, και μετά νόμον ελογίστη, και οι παραπορευόμενοι ευλασφήμουν αυτόν, κινούνται στα σκεφαλάς αυτών και λέγοντες, «Ουάου καταλύων των ναών και εν τρισήν ημέρες οικοδομών, σώσον σε αυτόν και κατάβα από του σταυρού». Ομοίως δε και οι αρχιερείς εμπέζοντες προς αλλήλους μετά των γραμματέων έλεγον, «Άλλους έσωσεν εαυτόν ουδύνατε σώσεν». Ο Χριστός, ο βασιλεύς του Ισραήλ, καταβάτων είναι από του σταυρού, ή να είδομεν και πιστεύσομεν αυτόν. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα Συ. Εν τη βασιλεία σου μνήστη τιμών, Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου, μακάρι πτωχή το πνεύματι, ότι αυτόν εστίν η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι πενθούντες όλοι αυτοί παρακληθίζονται. Μακάρι πράεις ότι αυτοί κληρονομήσουσι την γη, δια ξύλου ο Αδάμ παραδείσου γέγονεν άπικος, δια ξύλου δε σταυρού όλης της παράδεισον όκησεν, ο μεν γαριευσάμενος εντολήνη θέτησε του πείσαντος, ο δε συσταυρούμενος Θεόν ομολόγησε των κρυπτόμενων, μνήστητη και ημών σωτήρε τη βασιλεία σου. Μακάρι ελεήμονες ότι αυτοί ελεηθήσονται των νόμου ποιητήν, εκ μαθητούων ήσαν το άνομοι, και ως παράνομον αυτών το πύλα του βήματι έστησαν, κραυγάζονται σταύρωσον, τον εν ερήμο τους μάναδοτήσαν τα ημίζε των δικαίων, ληστήν μιμισάμενη πίστη κράζομεν, νηστητή και ημών σωτήρεν τη βασιλεία σου. Μακάρι ελεήμονες ότι αυτοί ελεηθήσονται, τον Θεοκτόνον ο εσμός Ιουδαίων έθνος το άνομον, προς Πιλάτων εμμανός ανακράζον έλεγε σταύρωσον, Χριστόν των ανεύθυνων, Βαραβάν δε μάλλον ότι τίσαντο, ημείς δε φθεγόμεθα ληστού του ευγνώμονος την φωνήν προς αυτόν, νηστητή και ημών σωτήρεν τη βασιλεία σου. Μακάρι καθαρή την καρδία, ότι αυτοί των Θεών όψονται,
η ζωή φόρο σου πλευρά, ως εξεδέμ η πηγή αναβλίζουσα την εκκλησίαν σου Χριστέ, ως λογικόν ποτίζει παράδεισον, εντεύθεν μερίζουσα, ως εις αρχάς εις 4 Ευαγγέλια, τον κόσμον αρδεύουσα, την κτήσιν εφραίνουσα και τα έθνη πίστος, διδάσκουσα προσκυνή την βασιλείαν σου. Μακάρι ροπή, ότι αυτοί Θεού κληθήσονται, εσταυρώθης διέμε, ή να έμει πηγάσεις την άβεση, εγκεντήθης την πλευρά, ή να γρούνου ζωής αναβλήσεις μη, εις ύλης προσύνωσε, ή να καγών το βάθη των παθήματων σου, το ύψος του κράτους σου, πιστούμενος κράσος εισόδοντα Χριστέ, δόξα και το σταυρό σώτερ και το πάθη σου. Μακάρι δε διωγμένοι ένε και δικαιοσύνης, ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών. Σταυρουμένου σου Χριστέ, πάσα η κτήσης βλέπουσα έτρεμε, τα θεμέλια της γης διεδονεί το φόβο του κράτους σου. Φωστήρες εκρύπτοντο και του ναού εράγει το καταπέτασμα, τα όρη ετρώμαξαν και πέτρες γίστησαν και ληστής ο πίστος. Κραυγάζεις εις ημίν σωτήρ το μνηστητή. Μακάρι εστέ όταν ονειδήσωσιν ημάς και διώξωσι και ύποση παν πονηρών ρήμα καθήμων, ψευδόμενοι ένε και νεμού, το χειρόγραφον ήμων, εν το σταυρό διέριξας Κύριε, και λογιστής εμ της νεκρής, τον εκείσε τυράννον έδισας ρησάμενος άπαντας, εκδεσμόν του άδου τη Αναστάση σου, δίσε φωτίστημε, φιλάνθρωπε Κύριε και μόμενσι, μνήστητη και ημών σωτήρε τη βασιλεία σου. Χαίρετε και αγαλιάστε ότι ο μισθός ημών πολύς εν της ουρανής, ο ύψωθης εν το σταυρό και του θάνατου λύσας την δύναμη και εξαλείψας ως Θεός το καθήμον χειρόγραφον Κύριε, Χριστού την μετάνοιαν και ημιν παράσχουμον φιλάνθρωπε της πίστη λατρεύουσι, Χριστέ ο Θεός ημών και βόσισι, μνήστητη και ημών εν τη βασιλεία σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τον Πατέρα και Υιόν και το Πνεύμα πάντες το Αγίον, ομοφρόνος η πίστη, δοξολογήν αξίως ευσόμεθα, μονάδα Θεότητος, τεν τρισήν υπάρχουσαν υποστάσεσιν, ασύχη των μένουσαν, απλήν αδιέρετον και απρόσιτον, δις εκλητρούμεθα του πυρός της κολάσεως. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, την μητέρα σου Χριστέ, την εν σαρκίας πόρος τεκούσαν σε και παρθένουν αληθώς, και μετά τον κορμίνας αναφθόρων, αυτής προσάγομεν εις πρεσβεία δέσποτα πολυέλε, δεσμάτων συγχώρησιν, δωρήσαστε πάντοτε της κραυγάζουσι, μνήστητη και ημών σωτήρε τη βασιλεία σου. Διεμερίσαντον τα ημάτια μου εαυτής, και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρον. Διεμερίσαντον τα ημάτια μου εαυτής, και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρον. Ο Θεός μου πρόσχες μήνα τι εγκατελείπες με,
διεμερίσαντο τα ηματία μου εαυτής και επί των ηματισμών μου εβάλλον και υπέρ του καταξιωθήνα ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ το πνεύματι σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, ελθόντες οι στρατιώτες εις τόπον λεγόμενον Γολγοθά, ο εστι λεγόμενος κρανίου τόπος, έδωκαν αυτό ποιήν όξος μεταχολής μεμιγμένων, και γευσάμενος ουκ ήθελε πίν. Σταυρώσαντες δε αυτόν, διεμερίσαντο τα ημάτια αυτού βαλώντες κλήρων, ή να πληρωθεί το ρηθένυπο του προφήτου, διεμερίσαντο τα ημάτια μου εαυτής και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων. Και καθήμενοι ετήρουν αυτόν εκεί, και επέθηκαν επάνω της κεφαλής αυτού την αιτίαν αυτού γεγραμμένην. Ούτως εστίν Ιησούς ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τότε σταυρούντες είναι αυτό δύο ληστέ, εις εκ δεξιών και εις εξ ευωνίμων. Οι δε παραπορευόμενοι ευλασφήμουν αυτόν, κινούντες στα σκεφαλάς αυτών και λέγοντες: ο καταλύων των ναών και εν τρισήν ημέρες οικοδομών, σώσον σε αυτόν, Υιός ή του Θεού, κατάβηθη από του σταυρού. Ομοίως δε και οι αρχιερείς εμπέζοντες με των γραμματέων και πρεσβυτέρων και φαρισαίων έλεγουν: άλλους έσωσεν εαυτόν ουδύνατε σώσε, η βασιλεύς Ισραήλ εστιν, καταβάτων είναι από του σταυρού και πιστεύσομεν επ' αυτό. Πέπιθεν επί των Θεών, ρισάστον είναι αυτόν, ή θέλει αυτόν, είπε γάρ ότι Θεού ημίος. Το δαυτό και οι ληστέis σταυρωθέντες αυτόν είδιζον αυτόν. Από δε έκτης ώρας σκότωσε γένετο επί πάσαν την γήνεως ώρας ενάτης. Περί δε την ενάτην ώραν ανεβόησεν ο Ιησούς φωνή μεγάλη λέγον: Ηλί, ηλί, λιμάς αβαχθανή, τούτεστι Θεέ μου, εινατί με εγκατέλειπες. Την έστε των εκεί εστώτων ακούσαντες έλεγον, ότι ηλίαν φωνή ούτως, και ευθέως δραμών εις εξ αυτών, και λαβών σπόγκων πλήσαστε όξους και περιθείς καλάμου, επότιζεν αυτόν. Οι δε λοιποί έλεγον, άφες είδομεν, ή έρχεται Ηλίας σώσον αυτόν. Ο δε Ιησούς πάλιν κράξας φωνή μεγάλη, αφήκε το πνεύμα. Και ιδού το καταπέτασμα του ναού εσχίστη εις δύο από άνωθεν έως κάτω, και η γη εσύστη και πέτρε εσχίστησαν και τα μνημεία νεόχθησαν, και πολλά σώματα των κεκυμμένων Αγίων ηγέρθη, και εξελθόντες εκ των μνημείων, μετά την έγερσιν αυτού εισήλθον εις την Αγίαν πόλην, και ενεφανίστησαν πολλοίς. Ο δε εκατόνταρχος και οι μεταυτού τηρούντες των ίσουν, οι δόντες των σεισμών και τα γενόμενα εφοβήθησαν σφόδρα λέγοντες: αληθώς Θεού Υιός
ειν ούτω Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα σοι. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου και κατά το πλήθος των εκτιρμών σου εξάλληψον το άνομιμά μου. Επιπλέον πλύνον με από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθάρισόν με, ότι την ανομίαν μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μονοποιών με στη διαπαντός. Σύ μόνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιον σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρίνεσθέσαι. Ιδού γάρ εν ανομία συνελήφθην και εν αμαρτίες εκείσεσέ με η μήτηρ μου. Ιδού γάρ αλήθεια ανοιγάψα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου δηλωσάς με. Ραντιείς με ισόπο και καθαριστήσω με, πληνείς με και υπερχιών αλευκανθήσω με. Ακουτιείς μια αγαλίασιν και φροσύνη να αγαλιάσοντος θεάτη ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπόν σου από των αμαρτιών μου και πάσα στα ανομίας μου εξάλληψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγέννησον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από το προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντανέλεις απ' εμού. Απόδος μη την αγαλίασιν του σωτηρίου σου και πνεύμα τη γεμονικό στηρίξον με. Διδάξαν όμως τα σοδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι. Ρίσε με ξεμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάστε η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ενεσύν σου. Ό,τι θέλεις ας θυσίαν εδωκάν, ολοκαυτώματο και ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένον, καρδίαν συντετριμένην και τεταπεινωμένην ο Θεός ουκ εξουδενώσει. Αγάθινον Κύριε, τη ευδοκία σου την Σιών και οικοδομηθεί του τα τείχη η Ιερουσαλήμ, τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης αναφοράν και ολοκαυτώματα, τότε ανήσους είναι επί το θυσιαστήριόν σου μόσχους. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών ηκετεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσκομε. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, ήγοντος συν το Ιησού και έτεροι δύο κακούργοι συν αυτό ανερεθήνε, και ότε απήλθον επί των τόπων των καλούμενων κρανίων, εκεί εσταύρωσαν αυτόν και τους κακούργους, ον μεν εκ δεξιών, ον δε εξ αριστερών. Ο δε Ιησούς έλεγε, «Πάτερ άφες αυτής, ουγαρίδασι τι ποιούσι». Διαμεριζόμενοι δε τα ημάτια αυτού έβαλον κλήρων, και ειστήκει ο λαός θεωρών. Εξεμικτήριζον δε και οι άρχοντες συν αυτής λέγοντες, «Άλλους έσωσε, σωσάτο εαυτόν, ή ούτως εστίν ο Χριστός ο του Θεού εκλεκτός». Ενέπαιζον δε αυτό και οι στρατιώτε προσερχόμενοι, και όξος προσφέροντες αυτό και λέγοντες, «Εσύ ο βασιλεύς των Ιουδαίων, σώσον σε αυτόν». Ειν δε και επιγραφή γεγραμμένη επ' αυτό, γράμμασιν ελληνικής και ρωμαϊκής και εβραϊκής, ούτως εστίν ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Είστε των κρεμασθέντων κακούργων, ευλασφήμοι αυτον λέγουν, «Εσύ ο Χριστός σώσον σε αυτόν και ημάς». Αποκριθείς δε ο έτερος επετήμα αυτό λέγουν, ουδέ φοβήσει τον Θεόν, ότι εν το αυτό κρίματι, και εμείς μεν δικαίως, άξια γάρον επράξαμεν απολαμβάνομεν, ούτως δε ουδέν άτοπον έπραξε. Και έλεγε το Ιησού, «Μνήσθητη μου, Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου».
Και είπεν αυτό Ιησούς, αμήν λέγωση, σήμερον μετεμού έσυ εν το παραδείσο. Ήν δε ως η ώρα έκτη, και σκότωσε γένετο εφόλην την γη έως ώρας ενάτης, του ηλίου εκλείποντος και εσχίστη το καταπέτασμα του ναού μέσων, και φωνή σας φωνή μεγάλη ο Ιησούς είπε, Πάτερ εις χείρα σου παρατίθεμε το πνεύμα μου, και ταύτα υπόν εξέπνευσεν. Ιδών δε ο εκατόνταρχος το γενόμενον εδόξασε τον Θεόν λέγον, όντως ο άνθρωπος ούτως δίκαιος ειν. Και πάντες οι συμπαραγενόμενοι όχλοι επί την θεωρίαν ταύτην, θεωρούνται στα γενόμενα, τύπτονται σε αυτόν τα στήθη υπέστρεφον. Ιστίκησαν δε πάντες οι γνωστοί αυτού από μακρόθεν, και γυναίκες συνακολουθήσασε αυτό από της Γαλιλαίας. Ορώσε ταύτα. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα Συ. Προσεορθρίζω τον διες πλαχνίαν, σε αυτόν το πεσόντι κενός αντάτρεπτος, και μέχρι παθών απαθώς υποκύψαντα λόγια Θεού, την ειρήνη παράσχουμη φιλάνθρωπε. Προσεορθρίζω τον διες πλαγνίαν, σε αυτόν το πεσόντι κενός αντάτρεπτος, και μέχρι παθών απαθώς υποκύψαν τα λόγια Θεού, την ειρήνη παράσχουμη φιλάνθρωπε. Δόξα Συ ο Θεός ημών, δόξα Συ, ρυφθέντες πόδας και προκαθαρθέντες, μυστηρίου μεθέξη του Θείου νυν Χριστέ σου, υπηρέτε εξιών ελεόνος, μέγα προσώρος συνανήλθον, θυμνούνται σε φιλάνθρωπε. Δόξα Συ ο Θεός ημών, δόξα Συ, ρυφθέντες πόδας και προκαθαρθέντες, μυστηρίου μεθέξη του Θείου νυν Χριστέ σου, υπηρέτεν εξιών ελεόνος, μέγα προσώρος συνανήλθον, υμνούνται σε φιλάνθρωπε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ορατεύεις φίλοι μη θροείστε, νυν γαρίκη και νόνα ληφθήνε με εκτανθήνε κερσίνα νόμων, πάντες δε σκορπιστήσεστε εμέ λιπώντες, που συνάξω κηρύξε με φιλάνθρωπο. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ορατεύεις φίλοι μη θροείστε, νυν γαρίγη και νόρα ληφθήνε με εκτανθήνε, κερσίνα νόμων, πάντες δε σκορπιστήσεστε εμέ λιπώντες, που συνάξω κηρύξε με φιλάνθρωπο. Προσεορθρίζω τον διες πλαχνίαν, σε αυτόν το πεσόντι κενός αντάτρεπτος, και μέχρι παθών απαθώς υποκύψαν τα λόγια Θεού, την ειρήνη παράσχουμη φιλάνθρωπε. Έτι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον.
αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξουν ημάς ο Θεός της η χάριτην, Κύριε ελέησον. της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, Και σώσον ημάς. με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ, Κύριε. Σιγαρή ο βασιλεύς της ειρήνης και σωτήρ των ψυχών ημών, και συ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον δι' ημάς σταυρωθέντα δεύτε πάντες υμνήσομεν, αυτόν γαρ κατήδε Μαρία επί του ξύλου και έλεγεν, ή και σταυρών υπομένης, Συ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Συ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Τον ίδιον άρνα η αμνάς θεωρούσα προσφαγήν ελκόμενον οικολούθη Μαρία, τριχωμένη με θετέρων γυναικών ταύτα βόσα, που πορεύει τέκνον, τίνος χάριν των ταχύν δρόμων τελής, μη έτερος γάμος πάλιν εστίν εν κανά, κακήν νυν σπέβδης, ειν εξίδατος αυτής ίνων ποιήσεις, συνέλθωση τέκνον ή μήνωση μάλλον, δώσ' μη λόγον λόγε, μη σιγών παρέλθεις με, ο αγνήν τηρήσας με, σίγαρ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Σίγαρ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Τη 17η του αυτού μηνός, μνήμη του Αγίου Ιερομάρτυρος Σιμεών, Επισκόπου Περσίδος και των συναυτό Αυδελά Πρεσβυτέρου, Γοθαζάτ, Φουσίκ και εταίρων 1150. Εις το Σιμεών, Επίσκοπον σε Σιμεών, εγώ μέγαν εκδεξίφους μέγιστον αθλητήν έγνο, εβδομάτη Σιμεών 10η από αυχένα τμήθη. Τι αυτή η μέρα μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Αδριανού, αν ουκ έγνωστης εστιν ο φλογός μέσον, γνώση λαλούντος Αδριανέ καρτέρι. Τι αυτή η μέρα μνήμη του εναγίης πατρός ημών αγαπητού Πάπα Ρώμης. Θνίσκον τι κράζεις σώτερη γάπησάσε, αλληγαπήθης αγαπητέ και πλέον. Τι αυτή η μέρα μνήμη του εναγίης πατρός ημών Μακαρίου Αρχιεπισκόπου Κορίνθου, του εν την ίσο χείο ασκήσαντος και εν αυτή οσίως εν έτη 1885 τελευτήσαντος και προς Κύριον μεταστάντος. Τι στάρα ούτως οδείς κλείσιτε και σήμας ηθείς, μακάριος νοτάρων αγλαών αγλαότερος όρπιξ. Τη Αγία και Μεγάλη Παρασκευή, τα Άγια και σωτήρια και φρικτά πάθη του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού επιτελούμεν, τους εμπτισμούς, τα ραπίσματα, τα κολαφίσματα, τα σύβρις, τους γέλωτας, την πορφυράν χλέναν, τον κάλαμον, τον σπόγκον, το όξος, τους ύλους, την λόγχην και προπάντων των σταυρών και των θάνατων, άδει ημάς εκών κατεδέξατο, έτι δε και την του ευγνώμονος ληστού, του συσταυρωθέντος αυτού σωτήριον εν το σταυρό ομολογίαν. Ζών ή Θεός ή και νεκρωθείς εν ξύλο, ω νεκρέ γυμνέ και Θεού ζώντος λόγε. Και κλεισμένα σύνηξε της εδέμ πύλας, βαλώνω ληστής κλίδα το μνήστητή μου. Τι υπερφυή και περί ημάς παναπύρος ευσπλαχνία, Χριστέ ο Θεός ελέησον ημάς. Αμήν. Να στην κακία σαν τη Θεού παιδεστή παρεδειγματίσα, κατά Χριστού δεφνή ατόμενον, άνομον συνέδριον βουλεύεται και να την εμέλετα των ζωής κρατούντα παλάμη, ον πασακτήσεις ευλογή δοξάζουσα εις τους αιώνας. Στήλην κακίας αντιθέου παιδεστή παρεδειγμάτισαν, κατά Χριστού δεφρία ατόμενων ανώμων συνεδρίων,
βουλεύεται και να την μελετά των ζωής κρατούντα παλάμη, ον πάσα κτήσεις ευλογήν δοξάζουσα εις τους αιώνας. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, από βλεφάρων μαθητέν ειν ύπνον, έφης Χριστέ την άξατε, εν προσευχή δε γρηγορείτε πειρασμό, μήπως όλιστε, και μάλιστα σήμων, το κρατεό γαρμίζον πύρα γνώθη με πέτρε, ον πάσα κτήσεις ευλογή, δοξάζουσα εις τους αιώνας. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, Βαβυλώνε πως των χιλέων, ου ποτέ προείσομε δέσποτα, συνσυμφανούμε ως ευγνώμων, κάνει πάντες αρνίζονται, εγώ είσαι Πέτρος, σάξου δε αίμα, ο πατήρ σου απεκάλυψε μισέ, ον πασακτήσεις, ευλογή δοξάζουσα εις τους αιώνας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, βάθος σοφίας θεϊκής και γνώσεως σου πανεξηρεύησας, άβυσον δε μου των κρυμάτων, ου κατέλαβες άνθρωπε, ο Κύριος έφη, σάρξουν υπάρχον, μη καυχώ αρνήσει τρίτον γάρμε, ον πάσα κτήσεις ευλογή δοξάζουσα εις τους αιώνας. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Απαγορεύεις ημών Πέτρε, ο περπίσει τάφος ο σύρητε και εσύ παιδίς κοιή αθάτων, προσερθούς απ' το ίσισε, ο Κύριος έφη, πικρός δακρύσας, έξις όμως ευήλατον με, ον πάσα κτήσεις ευλογή, δοξάζουσα εις τους αιώνας. Ενούμεν ευλογούμεν και προσκυνούμεν τον Κύριον, στην κακία σαν τη Θεού, παιδεστή παρέδειγματισαν, κατά Χριστού δε φριατώμενον, αν όμως συνέδριον βουλεύεται και να την μελετά, των ζωής κρατούντα παλάμη, ον πασακτήσεις, ευλογή δοξάζουσα εις τους αιώνας. Ειν Θεοτόκον και μητέρα του φωτός, εν ύμνης τιμώντες μεγαλύνομεν. Την τιμιωτέρα των χερουβίμ και δοξωτέρα να συγκρίνως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Την τιμιωτέραν των χερουβίμ και δοξωτέραν να συγκρίνως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεολόγων δεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, ολέθριος πύρα Θεός τίγων, πονηρευομένων Θεοκτόνων συναγωγή, επέστη Χριστέ σοι, και ως άδικον ειν και τον πίστην των απάντων, ον μεγαλύνομεν. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, νόμων αγνοούντες οι ασεβείς, φωνάς προφητών και μελετώντες διακαινείς, ως πρόβα των οίκων σε τον πάντων δεσπότη,
αδίκως σφαγιάσεων μεγαλύνομαι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εις έτμεσιν έκδοτον την ζωή, συν της γραμματεύσιν ενερείς θεϊερείς, παρέσχον πληγέντες αυτοβδόνο κακία, τον φύσης οδότην, ον μεγαλύνομαι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, εκύκλος εκείνες ως οι πολλοί, εκρότησαν άναξη αγώνα συνραπισμό ηρώτων σε σούδε, ψευδίκατε μαρτύρων, και πάντα υπομείνας άπαντα σε σώσας. Την τιμιωτέραν των χερουβίμ και δοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφόρος θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Έτι και έτι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι σε νόση πάσε δυνάμεις των ουρανών, και εσύ την δόξαν αναπέμπουσι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον ληστήν αυθημερών του παραδείσου ηξιώσας, Κύριε, κάμεν το ξύλο του σταυρού, φώτισον και σώσον με. Τον ληστήν αυθημερών του παραδείσου ηξιώσας, Κύριε, κάμεν το ξύλο του σταυρού, φώτισον και σώσον με. Τον ληστήν αυθημερών του παραδείσου ηξιώσας, Κύριε, κάμεν το ξύλο του σταυρού, φώτισον και σώσον με. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Σοφία όρθη, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματι
Σου. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα Σοι, Κύριε, δόξα Σοι. Το καιρό εκείνο ειστήκησαν παρά το σταυρό του Ιησού η μήτηρα αυτού και η αδελφή της μητρός αυτού Μαρία η του Κλοπά και Μαρία η Μαγδαληνή. Ιησούς ον ειδών την μητέρα και τον μαθητήν παρεστώτα ον ηγάπα, λέγει τη μητρία αυτού, «Γίνε είδε ο Υιός σου», ή τα λέγει το μαθητή, «Ιδού η μήτηρ σου». Και απ' εκείνης της ώρας έλαβε ο μαθητής αυτήν εις τα ίδια. Μετά τούτο ειδός ο Ιησούς ότι πάντα ήδη τετέλεστε, ή να τελειωθεί η γραφή λέγει, «Διψώ, σκεύος ουν έκητο όξους μεστών, οι δε πλήσαντες πόγκον όξους και ισόπο περιθέντες προσύνεγαν αυτού το στόματι». Ότε ουν έλαβε το όξος ο Ιησούς είπε, «Τετέλεστε», και κλίνα στην κεφαλήν παρέδωκε το πνεύμα. Ιούν Ιουδαίοι, ή να μη μείνει επί του σταυρού τα σώματα εν το Σαββάτον. Επί Παρασκευήν, ειν γαρ μεγάλη ημέρα εκείνου του Σαββάτου. Ηρώτησαν τον Πιλάτον ή να κατεαγώσιν αυτόν τα σκέλη και αρθώσιν. Ήλθονουν οι στρατιώτε και του μεν πρώτου κατέαξαν τα σκέλη και του άλλου τους σταυρωθέντος αυτόν. Επιδέ τον Ιησούν ελθόντες ως είδον αυτόν ήδη τεθνικότα, που κατέαξαν αυτού τα σκέλη. Αλλής των στρατιωτών λόγχη αυτού την πλευράν ένοιξεν, και ευθέως εξήλθεν αίμα και είδωρ, και ο εωρακός με μαρτύρηκε και αληθινή αυτού εστιν η μαρτυρία. Κακίνος είδεν ότι αληθή λέγει, ήνα και ημείς πιστεύσετε, εγένετο γαρτάφτα ήνα η γραφή πληρωθεί, ως τούνου συντριβήσετε αυτού. Και πάλι νετέρα γραφή λέγει, όψονται ισόν εξεκέντησαν. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα Σοι. Τον
το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού. Δύο και πονηρά επίσεν, ο πρωτοντοκόσιος μου Ισραήλ, εμέν κατέλειπε πηγήν υδατός ζωής και όριξεν εαυτό φρέαρ συντετριμένον. Επί ξύλου εσταύρωσε τον δε Βαραβάν ητήσαντο και απέλυσε. Εξέστη ο ουρανός επί τούτο και ο ήλιος τας ακτίνας απέκρυψε. Συ δε Ισραήλου και νετράπης, αλλά θανάτω με παρέδωκας. Άφες αυτής, Πάτερ Άγιε, ουγαρίδαση τι επίσαν. Ενείτε αυτόν ενικός άλπιγγος, ενείτε αυτόν εμψαλτήριο και κιθάρα. Δύο και πονηρά επίσεν, ο πρωτοτοκοσιός μου Ισραήλ, εγκατέλειπε πηγήν υδατός ζωής και όριξεν εαυτό φλέαρ συντετριμένον. Επί ξύλου εσταύρωσεν τον δε Βαραβάν ητήσαντο και απέλυσεν. Εξέστη ο ουρανός επί τούτον και ο ήλιος τας ακτίνας απέκρυψε. Συ δε Ισραήλ ουκεν ετράπης, αλλά θάνατο με παρέδωκας. Άφες αυτής, Πάτερ Άγιε, ουγαρίδαση τι επίσαν. Ενείτε αυτόν εν την πάνω και χορό, ενείτε αυτόν εν χορδές και οργάνο. Έκαστον μέλος της Αγίας σου σάρκος, ατιμίαν δήμας υπέμεινε, τας ακάθαση κεφάλιν, η όψης τα εμπτύσματα, εσύ αγώνες τα ραπίσματα, το στόμα την ενόξη, κεραστής σαν χολήν την γεύση, τα ότα τας δισεβής βλασφημίας, ο νότος την φραγγέλωσιν και η χείρ των καλάμων, του όλου σώματος εκτάσεις εν το σταυρό, τα άρθρα τους ύλους και η πλευρά την λόχη, ο παθών υπερημών και παθών ελευθερώσας ημάς, ως συγκαταβάσιμην φιλανθρωπία και ανυψώσας ημάς, παντοδύναμες σωτήρ ελέησον ημάς. Ενείτε αυτόν εκυμβάλης ευήχης,
εν είτε αυτόν εγκυμβάλεις αλλαλάγμου, πάσα πνοή ενδεσάντο των Κύριων. Σταυρωθέντου σου Χριστέ, πάσα η κτήσης βλέπουσα έτρεμε. Τα θεμέλια της γης διεδονήθησαν, φόβο του κράτους σου. Σου γαρύψωθέντος σήμερον, γένος Εβραίων απολέτω. Ουναούν τον καταπέτασμα, διελάγει δίχως, και νεκροί εκ των τάφων εξανέστησαν. Εκατόνταρχος είδον το θάμα έφρυξε, πανεστόσα ημίτηρ σου ευώα, θρηνοκούσα γοέλος, ως μυθρηρίσον και τα σπλάγνα μου τύψον, όλος σας εγυβρόνος κατάκριτον, εν ξύλο κρεμαμένον. Ως σταυρωθείς και τάφης και αναστάς εκ νεκρών, Κύριε δόξα Συ.
το δε πρόσωπον μου ουκ απεστράφη από σχήρης βήματι Πιλάτου παρέστην και σταυρόν υπέμειρα δια την του κόσμου σωτηρία. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύματι σου. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνον, ελθόν Ιωσήφ ο από Αριμαθαίας ευσχήμων βουλευτής, ως και αυτός ειν προσδεχόμενος την βασιλεία του Θεού, τολμήσας εισήλθε προς Πιλάτων και ητήσατο το σώμα του Ιησού. Ο δε Πιλάτος εθαύμασε ή ήδη τέθνηκε και προσκαλεσάμενος των κεντηρίων να επιρώτησεν αυτόν ή πάλε απέθανε και γνούσα από του κεντηρίωνος εδωρήσατο το σώμα το Ιωσήφ και αγοράσα συνδόνα και καθελών αυτόν ενήλυσε τη συνδόνη και κατέθηκεν αυτόν εν μνημείο ο ειν λελατομημένον εκ πέτρας και προσεκύλησε λίθον επί την θύραν του μνημείου. Είδε Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η Ιωσή εθεώρουν που τίθεται. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα σοι. Σοι δόξα πρέπει, Κύριε ο Θεός ημών, και στην δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι το δείξαντι το φως, δόξεν υψής της Θεό και πηγής ειρήνην ανθρώπους ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σε δια την μεγάλην σου δόξαν. Κύριε Βασιλεύ, επουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιέμονο γενές, Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο έρον την αμαρτίαν του κόσμου, ελέησον ημάς, ο έροντας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε την δέησιν ημών, ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς.
ότι εσύ ήμονος Άγιος, ήμονος Κύριος Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός, αμήν. Καθεκάστην ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Κύριε, η καταφυγή εγεννήθης ημίν εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησόν με, ίασε την ψυχήν μου ότι ήμαρτόνσι. Κύριε, προσέ κατέφυγον, δίδαξόν με του ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου όψομεθα φως. Παράτηνον του έλεος σου της γινώσκους είσαι. Καταξίωσον, Κύριε, εν τη ημέρα ταύτη εν αμαρτήτους φυλαθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου στους αιώνας, αμήν. Γέννητο, Κύριε, το έλεος σου εφημάς καθά περιλυπήσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνέτησών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε φωτισών της δικαιώμασή σου. Κύριε, το έλεος σου εις τον αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις. Σύ πρέπει ένος, σύ πρέπει ύμνος, σύ δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσομεν την εωθήνην δέησιν ημών το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της η χάριτην. Κύριε ελέησον. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Άγγελον ειρήνης, πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Συγνώμην και άφεσιν των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνην το κόσμο παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετάνοια εκτελέσε παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσχυτα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, σώσον ημάς. με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν η ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ, Κύριε. Ότι Θεός ελέους εκτιρμών και φιλανθρωπίας υπάρχεις και στην δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση, Και το πνεύμα ετήσου. τας κεφαλάς ημών, το Κυρίο κλείνομεν. Συ, Κύριε. Κύριε Άγιον υψηλής κατοικών και αταπεινά εφορών, και το παντεφόρο σώμα την επιβλέπων επί πάσιν νυχτήσιν, σύ εκλίναμεν τον αυχένα της ψυχής και του σώματος και δεόμεθά σου Άγιε Αγίων. Έκτινον την χείρα σου την αόρατον εξ Αγίου κατοικητηρίου σου, και ευλόγησον πάντα ημάς. Και ήτι μάρτωμεν εκουσίως ή ακουσίως, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, δωρούμενος ημίν τα εγκόσμια και υπερκόσμια αγαθά σου. Σον γαρέστη το ελέν και σώζειν ημάς ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύμα ετήσου. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσχομαι. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Το καιρό εκείνον,
Ηρώτησε τον Πιλάτον Ιωσήφο από Αρημαθαίας, ον μαθητής του Ιησού, και κρυμμένος δε δια των φόβων των Ιουδαίων, ηνάρει το σώμα του Ιησού. Και επέτρεψεν ο Πιλάτος. Ήλθε νουν και ήρε το σώμα του Ιησού. Ήλθε δε και Νικόδημος ο ελθόν προς τον Ιησού νυκτός το πρώτον, φέρον μείγμα σμύρνης και αλόης ως λίτρας 100. Έλαβον το σώμα του Ιησού και έδισαν αυτό εν οθονής μετά των αρωμάτων, καθώς έθωσες της Ιουδαίης ενταφιάζειν. Ειν δε εν το τόπο που εσταυρώθη κήπος και εν το κήπο μνημείων κενών, ενώ ουδέπο ουδείς ετέθη, εκεί ούν δια την Παρασκευήν των Ιουδαίων, ότι εγγύσιν το μνημείων. Έθηκαν τον Ιησού, τα ηματιά μου αυτής και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων. Λαός δισεβής και παράνομος είναι τη μελετά και είναι την ζωή των απάντων θανάτω κατεδίκασε. Μέγα θαύμα ότι ο κτίστης του κόσμου ισχύρας ανώμων παραδίδωτε και επίξινου ανυψούτε ο φιλάνθρωπος είναι τους ενάδει δεσμότας ελευθερώσει κράζοντας μακρόθυμε Κύριε δόξα Συ. Έδωκαν εις το βρώμα μου χολήν και εις την δίψαν μου επότισαν με όξος. Σήμερον σε θεωρούσα για μεμθό
πλάγνα, ετέτρωτο την καρδία πικρός και στενάζουσα οδυνήρως εκ βάθους ψυχής. Παλιά συνδρίξη κατά ξένουσα κατεδρίχετο, διόγκαινος στήθος τύπτουσα ανέκραζε ο έλος. Στρατιέ των ασώματων τρόμος ηλίγοντο λέγουσε ακατάληπτε Κύριε δόξα Συ. Ο δε Θεός βασιλεύς ημών προαιώνων ηργάσατο σωτηρίαν εν μέσω της γης. Επί ξύλου βλέπουσα κρεμάμενον Χριστέ, σε των πάντων κτίστην και Θεόν είσαι ασπόρος τεκούσα. Πικρός
Stαυρού
εν σταυρό τον και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών, οικετεύσομαι. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματί σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Τι επαύριον ή της εστί μετά την Παρασκευήν, συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς Πιλάτων λέγοντες, Κύριε, μνήσθημεν ότι εκείνος ο πλάνος είπεν ετιζών, μετά 3 ημέρας εγείρωμε. Και έλευσον ασφαλιστήνε των τάφων έως της 3ης ημέρας, μήποτε ελθόντες οι μαθηταί αυτού νυκτός, κλέψωσιν αυτόν και είπωσι το λαό, ηγέρθη από τον νεκρόν, και έστε η εσχάτη πλάνη, χείρον της πρώτης. Έφη αυτής ο Πιλάτος, έχετε κουστοδίαν, υπάγετε ασφαλίσαστε, όσοι είδατε. Οι δε πορευθέντες εισφαλίσαντο των τάφων, σφραγίσαντε στον λίθον. Μετά της Δόξα
Αγαθόν το εξομολογήστε το Κυρίο και ψάλιν το όνοματί σου ύψιστε του αναγγέλιν το πρωί το ελαιό σου και την αληθιάν σου κατά νύκτα. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστητε τας αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένε και εν του όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας του νόμου, το τιμίο σου αίματι, το σταυρό προσηλωθείς και τη λόγη και ντυθείς, την αθανασίαν επίγασας ανθρώπης, σωτήριμον δόξα σοι. Εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας του νόμου, το τιμίο σου αίματι, το σταυρό προσηλωθείς και τη λόγη και ντυθείς, την αθανασίαν επίγασας ανθρώπης, σωτήριμον δόξα σοι. Εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας του νόμου, το τιμίο σου αίματι, το σταυρό προσηλωθείς και τη λόγη και ντυθείς, την αθανασίαν επίγασας ανθρώπης, σωτήριμον δόξα σοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σημαίων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών, των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών, και πάσιν Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέους, ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, των ενωριτών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδήμων κτητόρων του Αγίου Ναού τούτου και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσε βοσκημένων και απανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέπτο ναό τούτο, κοπιόντων, ψαλόντων και υπέρ του περιεστόντος λαού, το απεκδεχομένου το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σοφία, Ευλόγησον. όν ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
Αμήν. Στερεώσε, Κύριος ο Θεός, την Αγίαν και αμόμητον πίστη των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, συν τη Αγία Εκκλησία ταύτης αιώνας αιώνων. Αμήν. Υπεραγία Θεοτόκη σώσον ημάς. Την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ένδοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Ο εμπτυσμούς και μάστιγας και κολαφισμούς και σταυρών και θάνατον υπομείνας δια την του κόσμου σωτηρίαν, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτού Μητρός, δυνάμει του τιμίου και ζωοποιού σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του τιμίου και ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, του Εναγίης Πατρός ημών Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων της Νικίας του Θαυματουργού, του Αγίου ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου Τροπεοφόρου, του Αγίου ενδόξου Ιωμάρτυρος Αναστασίου του Πέρσου, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Καλή Ανάσταση.